Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. 19-19. Για λίγο κοίταξε το γύρο. Όχι. Αλλά άμα θέλεις πες το. 19-19. Σωστό. Ωραία. Τι θα κάνεις στην παρουσίαση. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τον... Κάτσε, δεν το πάμε. Γεράσιμο Παπαδόπουλο. Ακά, Τζέρι Πάπι. Ακα. Γουτουπού. Λοιπόν, κάτσε, να ξεκινήσουμε λίγο από αυτό. Από ποιο? Όχι. Από το Να Τζέρι πούμε, Πάπι. να πούμε εδώ, γιατί ο κόσμος μπορεί να συγκινηθεί, ότι είναι η τελευταία εκπομπή της σεζόν. Αυτό το να το πούμε ή... Ναι, ρε, εννοείται να μην εντάξει, το ωραία. πούμε. Λοιπόν, είναι η τελευταία εκπομπή της σεζόν. Να μας πεις λίγο για τον Τζέρι Πάπι, ρε φίλε, γιατί δεν το ξέραμε. Τι είναι. Τι δεν ξέρατε. Εγώ δεν ήξερα γιατί Τζέρι υπάρχει. Πάπι. Ναι. Γιατί Τζέρι Πάπι. Δηλαδή είναι το. Εντάξει. Κοίταξε, Να μην είμαστε ψεύτικοι, το ρώτησα πριν ένα λεπτό γιατί δεν το ήξερα. Ναι, θα σου Σε πω άλλη ιστορία κυνηγούσε όμως. μήπως καμιά γάτα. Γιατί? Αυτό Τόμ και Τζέρι. Α, θα μπορούσε. Ναι, με κυνηγάει μια γάτα. Έχω φάει μια μήνυση από το που. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Γιατί? Έχω, από έναν από Από αυτούς. γάτα. Δεν μπορώ από τίποτα. Μη φάω κι άλλη. Έχει φάει μήνυση Έχω για φάει το μήνυση σαν Γουτουπού. Γουτουπού, ναι. Σοβαρά. Ναι. Κάτσε μισό. Το Γουτουπού ήταν το καλλιτεχνικό. Ναι. Γεράσιμος. Το καλλιτεχνικό Γεράσιμος Παπαδόπουλος. παλαιόθεν. Παλιά. Παλαιόθεν. Το βάζει σε αφήσεις, ας πούμε. Γεράσιμος Τέλου Παπαδόπουλος. Δηλαδή το Ωραίο. δικαιολογώ. Ωραίο. Ένα. Γιος Και- του παπά. Ναι. Δύο. Και το γνωστό. Ναι. Και κάτσε, αυτό το βάζει σε αφήσεις, ας πούμε. Όχι, αφήσεις, τι αφήσεις. Όχι, ρε. Stand-up comedy. Νομίζω ότι ήταν. Όχι, διαδικτυακό. Μπράβο, Άρα, διαδικτυακό. YouTubeικό. Μπράβο, YouTubeικό. ναι, Νομίζω ναι. ότι ήταν το κανάλι στο YouTube. Είναι, παραμένει. Το οποίο παραμένει. Αυτό Παραμένει, ήθελα να ναι, πω. ναι, ότι ναι. Παραμένει ακόμα από Και γιατί έφαγες μήνυση γι' αυτό. Ξεκινήσαμε τα κίτρινα κατευθείαν. Ναι, ναι, τελείως, αυτά ναι, μας... ναι. Μα γι' αυτό φέραμε τον Γεράσιμο τελευταία εκπομπή. Για τα gossip. Κοίτα, είχα κάνει ένα βίντεο το οποίο. Romaico Ensemble. Μμ. Το ξέρεις εσύ. Ναι, ναι, ξέρεις, το έχω δει. φαντάζομαι. Ναι, ναι. Και έφαγα μήνυση από τον διευθύνοντα. Ναι. Δεν μπορώ να πω πολλά, μη φάω κι άλλη, φοβάμαι. Για το όνομα έφαγες. Όχι για το όνομα. Γιατί. Γιατί τους έκανα σάτυρα, ρε παιδί μου. Α, Ναι, ναι, ναι. Α. Είχε επιπτώσει η μήνυση. Πλήρωσα δικηγόρους. Κατά τα άλλα, αθώθηκα. Και είμαστε στο εφετείο τώρα, από ό,τι ξέρω. Και Ναι. εγώ- Και θα είσαι για Αυτό σου πολλά είχε χρόνια. ζητήσει να κατεβάσει το κανάλι, α πούμε. Κοίταξε, αυτό ήταν το. Μου ζήτησε να κατεβάσω το βίντεο. Ναι. Αλλά δεν μου ζήτησε να κατεβάσω το βίντεο, μου ζήτησε. Δεν θυμάμαι πόσα χιλιάρικα να πληρώσω σαν. Αποζημίωση, Σαν ψυχοφαντική δυσφήμιση, ξέρω εγώ. Αυτό κάνουν συνήθως. Ναι. Με τις μηνύσεις. Ωστόσο, χωρίς πριν να προηγηθεί η σωστή διαδικασία που ήταν να μου κάνει πρώτα έξωση. Σωστά το είπα. Έξωση γιατί να σου κάνει. Εξώδικο. Α, μπράβο. εξώδικο. Ωραίο. Έξωση είναι Πάντα σε βγάζει από το μπερδεύομαι σπίτι με σου, ρε φίλε. Γιατί μου το έκανε. Ο εξώδικο. Ναι, ναι. Δεν έκανε εξώδικο. Οπότε δεν πήγε καν στο να κρίνουν, ας πούμε, την ίδια την υπόθεση. Ναι, ναι, δηλαδή ναι. το βγάλαν out λόγω διαδικασίας. Ναι. Τέλος πάντων, αυτός έκανε έφεση, τώρα είμαστε εκεί. Ναι, αλλά κατέβασα το βίντεο προφανώς. Ναι. Λάκες εσύ. Και μετά από αυτό βγήκε το Τζέρι Πάπι. Τον Τζέρι Πάπι, κοίταξε, τον Τζέρι Πάπι ήταν παρατσούκλι που μου το έλεγε ένας φίλος του πατέρα μου. Μμ. Παιδί μιλάμε τώρα. Και μετά πώς προέκυψε, προέκυψε από το ότι εγώ έλεγα Γεράσιμος Παπαδόπουλος σε ξένους, ας πούμε, δηλαδή στο χουντέτσι λέμε τώρα που γνωριζόμασταν εκεί με κόσμο, κανένας δεν μπορούσε να το πει. Οπότε εγώ τον Τζέρι έτσι κι αλλιώς είναι, δηλαδή συνδέονται, το Γεράσιμος στα αγγλικά συνδέεται με τον Τζέρι, το οποίο συνδέεται με το Γεράρ, το γαλλικό. Και γιατί το κάνει Ζεράρ. Χειρότερο. Είναι Τόμ και Γεράρ και δεν κολλάει. Δεν Θα το μπορούσε έβηχο. να σου πω κάτι, θα μπορούσε εύκολα όμω Gerard. να συστήνεσαι έτσι. Εν τω μεταξύ σε φαντάζομαι. Le να- papier. Ναι, ναι. Σε φαντάζομαι να συστήνεσαι, Τζέρι Πάπι. Κοίταξε, Ναι. να σου πω κάτι, εγώ που σε ξέρω. Όχι, Τζέρι λέω στους ξένους, Ναι. ρε παιδί μου, λέω Γεράσιμος, τον βλέπω το ερωτηματικό και λέω Ναι. Τζέρι και με λένε Τζέρι μετά. Ναι. Το Παπαδόπουλος το λένε εύκολα γιατί το πιο κοινότυπο επίθετο. Ναι, ας ναι, πούμε, ναι. Αλλά το Τζέρι το λένε εύκολα, ναι.
Ωραία, Οπότε χαίρομαι πρέπει που αυτό. ξεκινήσαμε από τα κίτρινα. Ναι, Θα ναι, συνεχίσουμε. Τα πολύ κίτρινα. Αλλά θέλω να μας πεις για 2 λόγια και για το κοινό που κάποιοι λίγοι επιτίδιοι μπορεί να μην σε ξέρουν. Ποιος είσαι και τι κάνεις με 2 λόγια. Γιατί Με 2. με 2 λόγια. Γιατί εντάξει, Δεν θα σε γίνεται με 2 ρωτήσουμε λόγια, ρε φίλε. πολλά πράγματα συνέχεια. Κοίταξε, κάνουν πολλά και διάφορα πράγματα. Το βασικό είναι η μουσική. Αλλά πολλές πτυχές της μουσικής. Δηλαδή, ξέρω, να ξεκινήσω με το ότι μπορώ να προσδιοριστώ συνθέτης, ας πούμε. Με την άποψη ότι δεν γράφω απλά τραγούδια που τα τραγουδάω. Είμαι τραγουδοποιός. Έχω γράψει και οργανικές μουσικές. Έχω γράψει μουσική για παραμύθι, ξέρω εγώ. Έχω γράψει παιδικά τραγούδια. Αρκετά παιδικά τραγούδια. Και μουσική που με ενδιαφέρει και να την τραγουδάω και να την δίνω σε κόσμο που μπορεί να την πει τέλος πάντων. Ναι. Δηλαδή ανατολίτικη μουσική, ας το πούμε. Μετά είμαι τραγουδιστής, είμαι ψάλτης και πρακτικά ενώ έχω και αναλόγιο. Διδάσκω επίσης, κυρίως διδάσκω θεωρία των Μακάμ, ουσιαστικά θεωρία Μακάμ της ελληνικής μουσικής, θα το πω. Δεν θα κάνω, ας πούμε, τουρκικό Μακάμ, δεν κάνω. Ή αραβικό. Ή αραβικό, όχι. Οπότε ναι, διδακτικά και βυζαντινή κάνω στον ΆΚΑ, τέλος πάντων τα θεωρητικά, ας πούμε, που είναι υποχρεωτικά κάνω στον ΆΚΑ. Ναι. Έχω ασχοληθεί και με σκητσογραφία. Έχω κάνει και Αυτό δεν το ξέρω. του Καρούνι, του έχω κάνει και ένα άλμπουμ, σκέψου Έλα ρε εσύ. το artwork, Μήπως να ας μας πούμε. κάνει και εμάς κάτι. Αν θέλετε. Απλά εμείς είμαστε 12 άτομα. Και βίντεο κλιπ έχω κάνει διάφορα, ας πούμε. Με σκίτσα. Με σκίτσα, ναι. Έλα. Ε, Ενδιαφέρον. Πω πω. Ναι, έχω Τι, κάνει το κάνεις ωραίο, με τον παλιό τρόπο, δηλαδή τα σχεδιάζεις Καραπαλιό τρόπο. Σοβαρά. Σχεδιάζω, σκανάρω Έλα ρε εσύ. και μετά το ξεπατικώνω, ας πούμε, να το κάνω και να του δώσω μια υποτυπώδη κίνηση, ας πούμε. Να σου πω και Πολύ πώς. ωραίο. Αυτό μετά. Θα τα Δώσε πούμε. μας και μια συνέντευξη. Δώσε μας και μια προσφορά. Τι άλλο κάνω. Έχω κάνει το Γουτουπού που ήταν, ας πούμε, μια κομική περίοδο. Ναι, ναι. Μια κομική φάση που φλερτάρω για να την ξαναξεκινήσω κάποτε. Τέλος πάντων, κάνω ένα διδακτορικό, άρα μπορώ να αυτό προσδιοριστώ και ως μουσικολόγος, ας πούμε. Έχω τελειώσει γλωσσολογία, που είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Και που... Εμείς ξέρεις τι λέμε. Τι. Πώς προσδιοριζόμαστε μεταξύ Τι? μας. Μουσικολογίδια. Μεγάλο. Ναι, μουσικολογία. Τι άλλο, δεν ξέρω, θα μου έρθουν. Ωραία. Λοιπόν, επειδή είναι μόνο στοχευμένες οι ερωτήσεις που σου κάνουμε. Κατάλαβα. Ναι, εμείς το ξέρουμε ότι είσαι πολυπράγμονη, παιδί μου. Θέλω να πιαστώ από αυτό και να σε ρωτήσω. Το βλέπουμε και σε σένα, το βλέπουμε και σε πολλά παιδιά που ασχολούνται με τη μουσική, ότι δεν ασχολούνται με ένα αντικείμενο, αλλά με πάρα πολλά και Ναι. διαφορετικά και ετερόκλητα μεταξύ τους. Και εγώ να σε πάω τώρα σε σένα, να σε ρωτήσω, αυτό ήρθε η πολυπραγματιστική, ας πούμε, ενασχόληση με τη μουσική, για λόγους, είδες πώς το μιλάει την ελληνική γλώσσα, εντάξει. Στα δάχτυλα. Μήπως είναι πολυπραγματιστική. Ο γλωσσολόγος θα μας πει. Είπες πολυπραγματιστική. είπες. Μμ. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό, να σου πω την αλήθεια. Αλλά. Το λέμε κατάλαβα πάνω τι στις θες να φιλιάδες, πεις, στην οπότε- Ήπειρο. Ναι, το ναι, λέμε. ναι, ναι. Γιαγιάδες εκεί τη λέξη. Στις γιαγιάδες, πολυπραγματιστική η συνταγή. Λοιπόν, όχι, εγώ θέλω να σε ρωτήσω, αυτή η πολυδιάστατη, ρε παιδί μου, ενασχόληση με τη μουσική. Ειδικά με τη μουσική και γενικά λες. Και γενικά, αλλά και ναι, με τη μουσική, με τη γιατί εσύ μουσική. ψέλνεις, παίζεις σούτι, γράφεις. Πανετού το ξέρω. Ναι. Αυτό έρχεται για ανάγκη, για βιοποριστικούς λόγους. Είναι μια ανάγκη, ας πούμε, που υπάρχει στον σημερινό άνθρωπο που ζει και στην πόλη και μπορεί να έχει πολλά Κοίτα, ερεθίσματα. αν ξεκινήσουμε μόνο και μόνο με τη σύνθεση ή μόνο και μόνο με την ερμηνεία του τραγουδιού, ας πούμε. Έτσι. Νομίζω είναι φαινόμενο της γενιάς μας σίγουρα, της εποχής μας, τραγουδιστές ή κυρίως τραγουδίστρες κιόλας, που λένε πολύ διαφορετικά είδη και τα λένε πάρα πολύ καλά. Ναι, ναι. Σωστό. Ισχύει. Θα σου πω παραδείγματα, ας πούμε, κιόλας, που μου έρχονται στο μυαλό, που τα θεωρώ πολύ έτσι υποδειγματικά, ας πούμε. Νεφέλη Θασούλη, Σεμέλη Παπαβασιλείου. Είναι τώρα φωνές οι οποίες παίζουν πολύ καλά με πολλά διαφορετικά είδη. Όχι μόνο αυτό, ειδικά στην περίπτωση της Σεμέλης, χώνει τα είδη μεταξύ τους κιόλας. Δηλαδή την ακούς να τραγουδάει ρεμπέτικο και να χώνει μέσα γύρισμα blues, ας πούμε. Με πολύ φυσικότητα. Κοίταξε, θεωρώ ότι πολύ απλά είμαστε παιδιά του μεταμοντερνισμού. Του μεταμοντερνισμού είναι σαν κίνημα φιλοσοφικό
και σαν κίνημα, αλλά κυρίως σαν πραγματικότητα. Από τη στιγμή που ακούς πάρα πολλά πράγματα. Και είναι που κράζουν κιόλας αυτό το πράγμα. Το κράζουν σαν ακροατές. Σου λέει αυτός τώρα τι είναι, ας πούμε. Δυσκολεύονται να το διαχειριστούν σαν δέχτες. Πολλοί κόσμος. Αλλά αν γυρίσουν λίγο και κοιταχτούν στον καθρέφτη, σαν ακροατές οι ίδιοι, και όχι μόνο σαν ακροατές, σαν γενικά, σαν πολιτιστικά όντα, ας πούμε, είναι φοβερά πολύπλοκα και πολύπλευρα. Δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος που ακούει, νομίζω, πάνω από, ξέρω εγώ, ένα είδος μουσικής. Ναι, ναι. Υπάρχουν, εντάξει, υπάρχουν. Και ειδικά στην παραδοσιακή μουσική. Στην επαρχία, ίσως, ξέρω. Ναι, δεν ξέρω, ναι. βασικά. Και Στην παραδοσιακή που ακούν μόνο παραδοσιακά. Ναι, ναι, εντάξει, υπάρχουν τέτοια στερεότυπα. Της ηλικίας μας όμως άνθρωποι, ας πούμε. Ναι, εγώ αυτό λέω κυρίως. Δηλαδή, Ναι, της ηλικίας τον μας, νέο ίσως, κόσμο. της ηλικίας μας ίσως όχι, μεγαλύτερες ηλικίες. εγώ μιλώ για από τις 40, ηλικίες μας, 50 και γιατί πάνω. αυτό είναι το φαινόμενο που αφορά την ηλικία μας και παιχτικά, ρε παιδί μου, και ερμηνευτικά, ας πούμε. Τις τελευταίες γενιές, εν Τις πάση τελευταίες γενιές. περιπτώσει, ναι. Δεν γίνεται να μην αφομοιώσεις όλη αυτή την πληροφορία. Ναι. Και αν είσαι καλλιτεχνικά, ας πούμε, αν το έχεις καλλιτεχνικά, αν είσαι εύστροφος καλλιτεχνικά, το αφομοιώνεις κιόλας και βγαίνει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Και νομίζω αυτό είναι το καινούριο που πάει να βγει. Γιατί τώρα είμαστε σε μια ιδεολογική ένδυα, θα έλεγα. Ναι, Δηλαδή ναι, ναι. δεν βγαίνουν νέα είδη. Δηλαδή αν δεις πιο παλιά, έβγαιναν νέα είδη. Τώρα δεν βγαίνουν νέα είδη, αν το δεις. Δεν προκύπτουν. Δηλαδή η τράπεζα είναι το τελευταίο καραμπινά, το νέο είδος που βγήκε. Ναι. Και νομίζω ότι το νέο είδος που θα βγει θα είναι πολλά υβριδικά, το οποίο όμως δεν θα είναι διασκευές, θα είναι εξ αρχής υβρίδια, ας πούμε. Στην παραδοσιακό, ας πούμε. Ναι, αυτό ήθελα να πω, ότι στην παραδοσιακή πιστεύεις ότι μπορεί να βγει ένα νέο είδος. Στην παραδοσιακή μουσική. Ναι, και νομίζω ότι ήδη βγαίνει. Ποιο? Δηλαδή, είμαστε σε ένα. Μα το έχει πει και ο Κωνσταντίνος σε εσάς εδώ, νομίζω, για το νέο folk. Είχε μιλήσει για το νέο folk. Ή μπορούμε να πούμε για το νέο παραδοσιακό, ας το πούμε. Πώς θα πει. Ο Κωνσταντίνου, ο ο Θωμάς. Κωνσταντίνου. Ο Θωμάς. Ναι. Νέο folk. Ναι, θα έλεγα ότι τώρα είναι η εποχή η οποία μπορούν να προκύψουν. Κοίταξε, έχουν προκύψει λόγια που προέρχονται λίγο από παραδοσιακή. Ναι. Δηλαδή λόγια κομμάτια, λόγιες συνθέσεις που πατάνε στην παράδοση, ωστόσο δεν έχουν τόσο λαϊκό αντίκτυπο. Δηλαδή Αυτό ήθελα να μεγάλα σου πω. project. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι εσύ μπορείς να δεις ένα τέτοιο σχήμα σε ένα λαϊκό πανηγύρι. Το λαϊκό πανηγύρι εξελίσσεται και δεν ρωτάει και κανέναν. Εννοώ τα drums και τα τέτοια που, εντάξει, πολλοί κόσμος τα κράζει, ρε παιδί μου, γιατί δεν θυμίζουν το παλιό. Είναι μια εξέλιξη που αφομοιώνει τελείως ακομπλεξάριστα αυτό που συμβαίνει, κάνει update εν ολίγης. Ναι, ναι. Οι άνθρωποι δηλαδή που δεν έχουν μια λόγια οπτική του πράγματος, το κάνουν πολύ ακομπλεξάριστα αυτό και καλά κάνουν. Άρα συμβαίνει, θέλω να πω. Το να γίνει τώρα και από πιο λόγιους, ας πούμε, πιστεύω θα γίνει. Να σου πω γιατί θα βαρεθούμε. Γιατί θα υπέρθει κορεσμός. Πώς να παίζεις στο ίδιο μοντέλο το ίδιο πράγμα και να νιώθεις ωραία ότι να παράγεις το παλιό, ας πούμε. Δηλαδή σε μια φάση θα χρειαστεί, θα προκύψει σαν ανάγκη. Και ερμηνευτικά και τέτοια. Γι' αυτό είπα, ας πούμε, σε Μέλη ένα παράδειγμα πολύ καραμπινάτο που πατάει στο ρεμπέτικο και τραγουδάει το ρεμπέτικο με τρόπο καινούριο, με καινούργια συντηρητική. Έτσι. Ερμηνευτικά. Και η Νεφέλη τώρα που έβγαλε κάποια καινούρια, ας πούμε, που παίζει πολύ με τα είδη. Δηλαδή έχει βγάλει λαϊκό που το έχει πειράξει ιδιαιτέρως και φαντάζομαι θα το βάζει και στα live της. Και το live της θα είναι μια απόδειξη, μάλλον ένα αντίκτυπο της εποχής που ζούμε, το οποίο είναι ένα live που θα έχει απέργη, θα έχει Φίβο Δελιγοριά, θα έχει γαβαλά διασκευασμένο, θα έχει ξένα, ας πούμε, αγγλικό, θα έχει αραβικό, έχει βγάλει και ένα αραβικό τώρα διασκευή. Θα έχει ό,τι γουστάρει εν ολίγης. Υπάρχει κοινό, πιστεύεις, που του αρέσει, που ανταποκρίνεται σε αυτή την πολυδιάστατη μορφή? Όσο πιο νέοι, τόσο πιο δεχτικοί πιστεύω σε αυτό. Ναι. Γιατί δεν θα έχουν περάσει όλα αυτά που περάσαν οι δικές μας γενιές και ακόμα πιο πολύ προηγούμενες, τον πουριτανισμό, θα έλεγα. Έναν πουριτανισμό, ιδεολογικό πουριτανισμό. Δηλαδή να βρούμε το καθαρό παραδοσιακό.
το καθαρό ρεμπέτικο, ξέρω εγώ. Υπάρχει ακόμα αυτό. Εντάξει, υπάρχει. Υπάρχει, αλλά δεν νομίζω ότι πλέον κρατάει τη νέα γενιά αυτό. Δηλαδή ότι η νέα γενιά μουσικών δεν ξέρω αν την εκπροσωπεί κάτι τέτοιο. Δηλαδή τώρα ένας που βγαίνει από το Παμάκ, ας πούμε, σήμερα, τον απασχολεί τόσο πολύ η καθαρότητα, ας πούμε, του μουσικού είδους. Δεν νομίζω, δεν ξέρω. Όχι, αλλά ίσως τον απασχολεί η αφομοίωση από το κοινωνικό σύνολο. Δηλαδή το να μπορέσει να γίνει αποδεκτός από την κοινωνία, από την κοινότητα. Που είναι η προηγούμενη γενιά κιόλας. Ναι. Αυτή την έννοια. Ναι, αλλά αυτή η γενιά μετά θα γίνει η επόμενη. Πιστεύω δηλαδή θα είναι κίνημα αυτό το οποίο θα παρασύρει κόσμο, ρε παιδί μου. Και το θεωρώ πιο υγιές. Το θεωρώ πιο υγιές από το προηγούμενο. Το θεωρώ βασικά ότι είναι μια φυσική εξέλιξη, ας το πάρουμε έτσι. Δηλαδή και ο πουριτανισμός είναι μια φάση, αλλά είναι μια φάση ανώριμη. Δεν είναι μια φάση ωριμότητας. Γι' αυτό ο πουριτανισμός δεν οδηγεί σε δημιουργία. Δεν μπορεί να δημιουργήσει δημιουργία ένα πράγμα που είναι κολλημένο στο παρελθόν. Ναι. Άρα, ξεκολλώντας από το παρελθόν, δημιουργικά αυτόματα μπορεί να δημιουργήσεις κιόλας. Λοιπόν, θα μας πεις λίγα λόγια για το διδακτορικό που κάνεις τώρα. Αμέ. Ναι. Γιατί συζητούσαμε και πριν. Πολλά πράγματα. Ναι. Οπότε να πούμε μερικά. Ναι. Καταρχάς, τι είναι αυτό το διδακτορικό? Ωραία. Να πω ότι ουσιαστικά τελειώνοντας την γλωσσολογία, στο οποίο έκανα και μεταπτυχιακό, μου αναπτύχθηκε το ενδιαφέρον βασικά στο μάθημα της σύνταξης, της γλωσσικής σύνταξης δηλαδή. Μου λέει ο καθηγητής, υπάρχει ένας κλάδος, μου λέει, που λέγεται μουσικογλωσσολογία. Και με βάζει κάπως, με φέρνει σε επαφή, ας πούμε, με αυτό το τοπίο που είναι μια μίξη γλωσσολογίας, δηλαδή μελέτης της γλώσσας, με τη μουσικολογία. Και μου μπαίνει εκεί η ιδέα να κάνω ένα διδακτορικό, έτσι κι αλλιώς ήθελα, δηλαδή έτσι κι αλλιώς τρογόμουνα με θέματα που αφορούν την βυζαντινή μουσικολογία, τέλος πάντων. Και με θέματα που αφορούν το παρελθόν, δηλαδή και την παλιά σημειογραφία κτλ. Και πολύ και για το σύγχρονο. Δηλαδή την εποχή, ας πούμε, με αυτήν ασχολούμαι, από τον τέλη 18ου, μετάβαση προς τη νέα εποχή, δηλαδή της νέας μεθόδου που λέμε τη σημειογραφία, μέχρι σήμερα, ας πούμε. Αυτή η περίοδος με ενδιαφέρει πολύ. Οπότε μου μπήκε το σαράκι εκεί να ασχοληθώ, να συνδυάσω τη γλωσσολογία με τη μουσικολογία, το οποίο πρακτικά τι σημαίνει, ότι δεν ασχολούμαι με τη γλώσσα της μουσικής, δηλαδή με το κείμενο, το υμνολογικό, ασχολούμαι με τη μουσική απλά αντιμετωπίζοντας τη σαν γλώσσα. Τη βλέπω σαν σύστημα. Ναι. Και νοητικό σύστημα, γιατί στην ουσία είναι ένα ανθρώπινος εγκέφαλος είναι, και εκεί βασίζεται και η μουσικογλωσσολογία, ότι μουσική και γλώσσα μοιράζονται σε ένα ποσοστό ίδιες γνωσιακές ή γνωστικές διαδικασίες, δηλαδή διαδικασίες εγκεφάλου. Ναι. Οπότε τι κάνω, παίρνω μεθόδους και ιδέες, έννοιες που αφορούν τη γλωσσολογία, copy-paste στη μουσικολογία. Και με βάση αυτά τα εργαλεία αναλύω τη μουσική και συγκεκριμένα την ψαλτική, ας πούμε, αυτό που λέμε σήμερα βυζαντινή μουσική. Κακώς, γιατί δεν είναι... Είναι βυζαντινή ή εκκλησιαστική μουσική? Κοίταξε, ένας άλλος όρος που προτάθηκε, οι δυτικοί γενικά, οι δυτικοί μελετητές το λένε Neo-Byzantine music, νεοβυζαντινή δηλαδή. Το οποίο έχει μια λογική με την έννοια ότι έχει τη Βυζαντινή που είναι κυριολεκτικά Βυζαντινή. Σταματάει στο 1453, ας πούμε. Μετά έχει τη Μεταβυζαντινή που είναι από εκεί μέχρι θα λέγαμε και τον Πέτρο Πελοποννήσιο, δηλαδή 18ο αιώνα, μέσα 18ο. Και μετά έχει τη νέα εποχή, Πέτρος Πελοποννήσιος, και ρεπερτοριακά και μετά και σημειογραφικά με τη νέα μέθοδο, την οποία την ονομάζουν Neo-Byzantine. Απ' την άλλη, ο άλλος όρος που παίζει, που το χρησιμοποιούν οι Έλληνες μουσικολόγοι πιο πολύ, είναι ψαλτική τέχνη. Ο οποίος είναι όρος βυζαντινός, το λέγανε οι Βυζαντινοί αυτό, η παπαδική τέχνη το λέγανε. Ναι. Η ψαλτική τέχνη που είναι πιο κοντά μας, επειδή γιατί ψαλτάδες τους λέμε τους ανθρώπους, ας πούμε. Μας λέμε τέλος πάντων. Και εγώ αυτόν τον όρο χρησιμοποιώ, ψαλτική τέχνη, και βάζω και ένα σίγμα μπροστά, σύγχρονη ψαλτική τέχνη. Αυτή που λένε εκκλησιαστική μουσική. Εκκλησιαστική μουσική είναι πιο ευρύς όρος. Δηλαδή, εκκλησιαστική μουσική είναι μουσική
εκκλησιών με την περιγραφική έννοια του όρου. Δηλαδή η εκκλησιαστική μουσική είναι και το γρηγοριανό μέλος. Η εκκλησιαστική μουσική είναι και η ρωσική μουσική πολυφωνική. Ναι. Όλα αυτά είναι εκκλησιαστικές μουσικές. Είναι αυτό που λένε plain chant, ας πούμε, οι ξένοι chant. Οπότε πάλι δεν είναι όρος που καλύπτει, ας πούμε, είναι πιο ευρύς βασικά. Ναι, ναι. Απ' την άλλη, εντάξει, βατικά μπορεί να το πεις και έτσι. Εκκλησιαστική μουσική είναι. Κανονικά πρέπει να το πεις βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική, αλλά πάλι που αφορά το Μεσαίωνα, το Βυζάντιο δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Την περίοδο αυτή. Γιατί αν το πεις βυζαντινή σκέτο, σου λέει το Βυζάντιο είχε και μουσική μη εκκλησιαστική. Είχαν και όργανα, είχαν και. Η δημοτική μουσική, ας πούμε. Η δημοτική, ή η μουσική του παλατιού. Ναι. Μπράβο. Οπότε ναι, με αυτή την έννοια το λες νεοβυζαντινή, εγώ τη θεωρώ ένα καλό ορισμό, ας πούμε, καλό όρο. Και ψαλτική τέχνη. Επίσης, αν μπεις σύγχρονη ψαλτική τέχνη, είσαι εδώ, ας πούμε. Ναι, ναι. Σε αυτό, ας πούμε, το πλαίσιο. Οπότε αυτό κάνω, αναλύω στην ουσία το παρόν. Και φτάνω στο σήμερα, δηλαδή φτάνω στο αρχές 21ου αιώνα. Αυτό αναλύω. Μας έλεγες ότι πήρες και συνεντεύξεις, Ναι, έχω κάνει 213 συνεντεύξεις από όλο το φάσμα, δηλαδή και ηλικιακά από 19 χρονών μέχρι 95, δηλαδή ο πιο μεγάλος που πήρα ήταν ο Ταλιαδόρος στη Θεσσαλονίκη. Τον πρόλαβα 2 χρόνια πριν πεθάνει ή 1 χρόνο πριν πεθάνει. 1 χρόνο πριν πεθάνει νομίζω. Έχω κάνει, ναι, μέχρι και 90, τότε ήταν 95 νομίζω, 94-95 χρονών. Έχω κάνει επίσης από όλα τα είδη, τις σχολές που λέμε, τα διάφορα στυλ τα ψαλτικά που υπάρχουν, εσύ τα ξέρεις φαντάζομαι. Ναι, ναι. Έχω πάρει από πολλές περιοχές και της Ελλάδας και εξωτερικού. Υπάρχει αυτό, ρε παιδί μου, ότι οι Έλληνες ψάλτες ούτε καν ξέρουν την ύπαρξη πολλές φορές άλλων ψαλτικών κοινοτήτων, που επίσης είναι πολύ ενδιαφέρουσες. Είναι οι Σέρβοι, είναι οι Ρουμάνοι, είναι οι Άραβες, με παράδοση παλιά, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Στην Αμερική έχουμε, στην Αυστραλία έχουμε κοινότητα. Έχω πάρει από διάφορες, τέλος πάντων, από πολλά κριτήρια προσπάθησαν να πληρούνται, ας πούμε, από τις συνεντεύξεις. Θα μας πεις έτσι καμιά ωραία ιστορία. Και έχει βγει πολύ πλάκα αυτά. Έχω βγει πολλά κουτσομπολιά. Ναι, ναι. Κάνα έτσι ωραίο κουτσομπολιό. Κουτσομπολιό, να μας πεις. Από από ποιο ψάλτη. Τώρα μου έρχεται να ρωτήσω για πολλούς, είναι η αλήθεια. Και αυτό είναι παγίδα. Γιατί θα αρχίσω να ρωτάω και δεν θα τελειώνω. Για πες. Πες μας εσύ για ένα ψάλτη γνωστό, κάτι που σου έχει μείνει. Εντάξει, εγώ θα έλεγα πιο πολύ, επειδή περισσότερο είναι πιο κοντά στα γούστα μου η πατριαρχική παράδοση, θα έλεγα έτσι πατριαρχικούς ψάλτες. Οι ψάλτες της Θεσσαλονίκης λόγω καταγωγής από Βόρεια Ελλάδα. Η αλήθεια ότι γενικά, επειδή πήρα και πολλές συνεντεύξεις, επειδή εστιάζω στο σήμερα, όταν η κουβέντα πήγαινε πολύ στο παρελθόν, λίγο τη σημάζευα. Τους άφηνα να λένε, ναι, αλλά λίγο το σημάζευα. Γιατί έχω κάνει και συνεντεύξεις που έχουν πάει το πιο πολύ 3 ώρες. Έχει πάει και 3 ώρες. Το οποίο στην αποδελτίωση ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Ναι, ναι, ναι. Στην μαγνητοφώνηση πάει. Οπότε λίγο το σημάζευα. Τώρα εντάξει, μου έχουν μπει πολλές ιστορίες και για Θεσσαλονικιούς, πολλές ιστορίες και κυρίως πιο, πώς να σου πω, κίτρινες ιστορίες, ρε παιδί μου. Δηλαδή για την επική περίοδο που πηγαίνανε και κάνανε πανηγύρια. Έχει πολύ ψωμί η περίοδος αυτή. Ναι. Μου έχουν μπει ιστορίες ότι τους πληρώνανε για συγκεκριμένο τρισάγιο. Πώς γίνεται στα μπουζούκια, θα σε πληρώσω να μου πεις τρισάγιο Καμαράδου. Αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος ήξερε κιόλας, έτσι, στα πανηγύρια. Απ' την άλλη, εντάξει, δείχνει και μια στα κατάντια, πανηγύρια τι λέγανε. Κοίταξε, τότε ήταν η εποχή, αυτό έγινε μέχρι και τα 90s, ας πούμε, αυτό αρχίζει και ξεφτίζει. Ναι. Νομίζω ότι έχει ξεφτίσει σχεδόν. Ναι. Στα 80s νομίζω ήταν το Zenith. Έτσι. Ναι. Αυτό τι σημαίνει, ότι αυτό γινόταν από πιο πριν. Είχε πανήγυρη, τέλος πάντων, μια εκκλησία. Ναι. Ήταν η εκκλησία του Άι Γιώργη και ήταν το Άι Γιώργη, ρε παιδί μου. Ωραία. Αντί να έχει τους ψάλτες τους μόνιμους εκεί, οι οποίοι μπορεί να ήταν και καλοί άνθρωποι, έφερνε η εκκλησία, η γενορία δηλαδή, η επιτρόπη, καλούσαν έναν ψάλτη που ήταν φίρμα. Έτσι. Και αυτό έπαιζε πάρα πολύ, κυρίως περιοχές γύρω από τη Θεσσαλονίκη και Πελοπόννησο.
Αυτές οι περιοχές ήταν full. Ναι. Από πανηγύρια. Καλούσαν λοιπόν, αυτό είχε ξεκινήσει σκέψου από αρχές 20ου αιώνα. Δηλαδή ο Πρίγκος έκανε full πανηγύρια. Πώς του λες, ο Παναγιωτίδης αυτό κάναν πάρα πολύ. Αλλά τότε ήταν το πικ της εποχής. Και τους πληρώναν πάρα πολλά λεφτά, πολύ καλά λεφτά, για να πάνε να ψάλουν στον ναό και να μαζευτεί κόσμος. Ναι. Έλα, ρε, Έτσι, να μαζευτεί πάρα πολλοί κόσμος. Ερχόντουσαν από τα γύρω χωριά. Ήταν event αυτό. Ναι. Ναι. Σκέψου τώρα Το εποχές. όνομα, ας πούμε, Ήταν συναυλία τύπου. Ναι, ναι. Και με μικρόφωνα από την εποχή των τελευταίους δεκαετίες, ας πούμε, μικρόφωνα κτλ. Μαζευόταν κόσμος. Αυτό σημαίνει ότι η εκκλησία έπαιρνε πάρα πολλά λεφτά, παγκάρι. Έτσι, άρα δεν. Έδιναν ένα ποσοστό στη Ρουσία Ναι, από αυτά ναι. που θα παίρναν έτσι κι αλλιώς. Όλοι παίρναν, οι επισκόποι παίρναν, καλά και τώρα παίρνουν οι επισκόποι Ναι, στις ναι. πανηγύρες. Αλλά, αλλά είναι, πώς το λες, ήταν ένα event που μάζευε όλη την κοινότητα και που απαιτούσαν από αυτό καθόρισε, ξέρεις, το είδος, αυτό που λέμε σήμερα αυτοσχεδιαστικό στυλ ή κάποιοι το λένε, ξέρω εγώ, αμανετζίδικο, κάποιοι το λένε και σκυλάδικο, είναι ένα στυλ ψαλτικό Ναι. με φοβερή αυτοσχεδιαστική πτυχή, ας το πούμε. Ναι, ναι, ναι. Αμανέδες στην εκκλησία. Το οποίο έχει εκλείψει δυστυχώς. Δεν έχει εκλείψει το αμανετζίδικο, έχει εκλείψει η πανηγύρι. Ναι, το η πανήγυρη εννοώ. το αμανετζίδικο υπάρχει μια χαρά. Ξέρεις τι, επειδή έχω ακούσει πάρα πολλές ηχογραφήσεις και όντως υπάρχουν και εμβληματικές ηχογραφήσεις από μεγάλους ψάλτες Ναι, εννοείται. σε κάποιες πανηγύρεις. Ναι. Π.χ. Γαστούνη Χατζημάρκος, δεν ξέρω αν έχει τύχει να την ακούσει. Όχι, Ναι, είναι, εντάξει, δίνει πόνο εκεί. Ναι. Ναι, μου έχει μείνει. Εμένα μου δίνει και μια άλλη οπτική όλο αυτό, ότι παλιότερα, τώρα θέλω να το αντιπαραβάλω και με το σήμερα, και ως γιος ιερέως και ως άνθρωπος που έχει μεγαλώσει μες στην εκκλησία, παλιότερα υπήρχαν και πιο μερακλείδες ιερείς Σίγουρα, ναι. που ήθελαν και έδιναν βάση στην καλή ακολουθία. Σίγουρα. Τώρα ξέρεις, πλέον δεν τους απασχολεί και με την κακή την έννοια. Ναι, Έχει πέσει και η ποιότητα και ψαλτικά. Σίγουρα. Κοίταξε, ψαλτικά, σίγουρα οι εποχές εκείνες ήταν φωτεινές περίοδοι, λαμπρές περίοδοι. Απ' την άλλη δεν μπορείς να πεις, δηλαδή είχα φοβερή αυτό που λένε φαντασία, έτσι το λένε οι άνθρωποι, είχα φαντασία, δηλαδή ήξεραν να αυτοσχεδιάζουν και να το κάνουν πολύ καλά. Γιατί το έκαναν και πολύ πράκτη στην ουσία, δηλαδή πανήγυρη την πανήγυρη γινόταν. Απ' την άλλη σήμερα, δηλαδή ήταν λίγο αισθητική του μπουζουκιού. Ναι. Σήμερα βλέπεις πολύ καλούς ψάλτες, οι οποίοι όμως είναι καλοί σε μια μεσότητα. Δεν λέω μετριότητα, εννοώ μεσότητα. Δηλαδή προσπαθούν να βρουν μια χρυσή τομή, μια κλασικότητα. Υπάρχει μια επιστροφή στην κλασικότητα. Το οποίο έχει επίσης ενδιαφέρον, δείχνει ότι έχει μεστώσει κάτι, ρε παιδί μου. Υπάρχει βέβαια και η ανάγκη του να βρεις ποιος είσαι και να αποκτήσεις ταυτότητα. Οπότε την βρίσκεις σε χρυσές τομές αυτήν την ταυτότητα. Αλλά δεν θα έλεγα ότι η ψαλτική έχει πέσει. Σίγουρα οι παπάδες την έχουν του πεταματού, δηλαδή και οικονομικά κτλ. Αλλά είναι άλλες εποχές. Δηλαδή και πλέον οι παπάδες μερακλείδες είναι άλλο τύπου μερακλείδες. Δηλαδή είναι μερακλείδες οι οποίες θέλουν χοροδίες, θέλουν πιο καλογερίστικο ψάλτισιμο, πιο κατανυχτικό, να δημιουργήσει άλλο κλίμα. Γιατί αλλάξαν οι εποχές, άλλαξε η σχέση του κόσμου με τη θρησκεία τώρα, έτσι. Δηλαδή ο κόσμος τότε πήγαινε να ακούσει πανηγύρι για να ακούσει τον ψάλτη όπως άκουγε Χριστοδουλόπουλο. Ναι, δηλαδή ήταν event μουσικό. Ναι. Και μερακλείδικο με την καθαρά μουσική έννοια. Τώρα ο κόσμος πάει και για να κατανυχθεί, να νιώσει όμορφα. Οπότε ο ψάλτης γίνεται μέρος αυτού του πράγματος. Δεν είναι το πρόσωπο. Ναι. Οπότε από αυτή την άποψη έπαψε και η ψαλτική, καλώς δηλαδή, να είναι τόσο ψαλτοκεντρική και ενίοτε και μια τάση επίδειξης, δηλαδή επιδειξιομανής, πώς να το πω. Που ξέφευγε από το τελετουργικό εν τέλει. Δηλαδή να έχεις ένα να κάνει αμανέδες, πάβει να είναι λατρευτικό γεγονός. Είναι show. Θα μας πεις καμία ιστορία με μπιφ πατριαρχικών ή...
Ψαλτών Κοίταξε, από το Θεσσαλονίκη γνωστό- με. Α, ναι, κοίταξε. Πολύ θεϊκό. Με beef. Σίμωνα Καρά θα έλεγα. Θα σου πω και Αλλά- μεταξύ του και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Α, ναι, εννοείται. Κοίταξε, αυτά που έχω ακούσει τώρα, εγώ μεταφέρω τώρα. Δεν μην μου κάνει κανένα υιοθετώ. μήνυση. Λέγεται, ρε παιδί μου, ότι σε μεγάλο βαθμό λειτουργούσαν και λίγο σαν. Θα τα γράψω και στο διδακτορικό αυτά. Σαν μπράβη τη νύχτα. Δηλαδή ήταν τρία μεγάλα ονόματα τότε. Ήταν Καραμάνης, Ταλιαδόρος και Χρυσάθος. Αυτοί οι τρεις λοιπόν έλυναν και έδαιναν. Έλυναν και έδαιναν ακόμα και σε επίπεδο παπάδων. Δηλαδή είχαν δύναμη να διορίσουν παπάδες. Εγώ σου λέω τώρα τι μου μεταφέρανε, αλλά μου το έχουν πει πολλοί. Ναι, ναι. Και επίσης αυτό που ξέρω ότι γινόταν ήταν ότι έβγαζαν τα βιβλία τους και μην μάθουν ότι έβγαλε κάποιος άλλος βιβλίο. Ή ότι ανέβασε κάποιος αλλουνού βιβλίο στο αναλόγιό του. Απλά είχαν τη θέση του. Δηλαδή αυτό ξέρω ότι άκουσα ότι γινόταν. Μου έχουν πει ότι γινόταν. Είχα μια τέτοια νοοτροπία. Ή ότι κρεμάγαν, στο έχω πει και πριν, κρεμάγαν παπάδες. Δηλαδή έκλειναν εκκλησία, προπληρωμή, πήγαιναν στον πιο ακριβοπληρωμένο, τους άλλους τους κρεμάγανε. Τώρα αυτά κίτρινα ρε παιδί μου, δεν ξέρω, μου τα έχω πει ότι γινόντουσαν στα κουτσομπολιά. Επίσης ξέρω ότι μου το έχουν πει πολλοί αυτό από διάφορους, ότι ο πρίγκος τους έκραζε γενικά, ότι έχουν πάρει το όνομά μου και το σπηλώνουν και το τέτοιο, αλλά οι ίδιοι δηλώναν πριγκικοί. Είναι πριγκικοί. Ναι. Δηλαδή βασίστηκαν Ναι. σε μεγάλο βαθμό στον πρίγκο και σίγουρα στον Παναγιωτίδη. Ναι. Τον οποίο Παναγιωτίδη δεν τον λένε. Δεν Γιατί τον λέγανε. πιστεύεις. Γιατί ο πρίγκος ήταν πατριαρχικός. Ήταν η ταμπέλα ότι είμαστε πατριαρχικοί. Ναι, ναι. Ο Παναγιωτίδης ήταν. Αλλά τον Παναγιωτίδη είχαν πάρει πάρα πολύ. Και έπαιρνε και ο πρίγκος. Δηλαδή ήταν η ίδια ομάδα τότε. Ήταν το εξωπατριαρχικό. Ας το πούμε. Και λέγεται ακόμα ότι πήγαιναν και στον πρίγκο και ότι ακόμα και τον χρηματοδοτούσαν να πει ότι. Δίνω τη σφραγίδα μου, ας πούμε. Ναι. Τώρα επίσης με Καρά, επικές μάχες, έχουν φτάσει μέχρι και δικαστήρια, δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Όχι. Έχουν φτάσει μέχρι δικαστήρια. Δηλαδή το 2000 είχε γίνει ένα meeting στη Σύνοδο από τον Χριστόδουλο. Εκεί είχε πάει Αγγελόπουλος, είχε πάει Κωνσταντίνου και Ταλιαδόρος, ας πούμε, από τους απέναντι. Και τσακωνόντουσαν για την πεταστή, για το ένα το άλλο. Και έλεγα θα σας κάψουμε τα βιβλία. Και έφτασαν μέχρι δικαστήρια. Λύθηκε τελικά εξοδικαστικά από ό,τι ξέρω, δεν προχώρησε, ας πούμε, αλλά έφτασαν μέχρι εκεί. Με τον Καρά μεγάλη αντιπάθεια. Είναι για ανάλυση αυτό, ρε παιδί μου. Εντάξει, ο Καράς πολύ ενδιαφέρουσα φυσιογνωμία. Και ο ίδιος πολύ. Το μυαλό ήταν πολύ ιδιαίτερο, ρε παιδί μου. Δηλαδή ήταν πολύ κολλημένος, βυζαντινολάγνος, ας πούμε. Κολλημένος και με την παράδοση. Είχε κολλήσει με συγκεκριμένα πράγματα τα οποία δεν του αρέσαν, δεν τα περνούσε. Τους την έλεγε δηλαδή. Δηλαδή έκανε μια λογογραφική έρευνα που ήταν και λίγο κόψιμο-ράψιμο, ας πούμε. Είχα ακούσει, συγγνώμη σε διακόπτω, είχα ακούσει πρόσφατα μια ιστορία με τον Καρά. Ναι. Κάτω στα Χανιά, στην Κρήτη, παίζουν μόνο βιολί. Α, ναι. Δεν παίζουν και λίρα. Ναι, είχε ναι. απαγορεύσει, άκουσα, όχι, κάπου το διάβασα. Γνωστό είναι αυτό, ναι, πολύ γνωστό. Ότι είχε απαγορεύσει σε ραδιόφωνα να παίζουν βιολί. Όχι απλά σε ραδιόφωνο, τότε ήταν μόνο η ΕΡΤ. Ναι, Μέχρι ναι. τη δεκαετία 70 ήταν Ναι, μόνο η έκανε ΕΡΤ. κάπου, ήταν Και αυτός παραγωγός. έλυνε και έδινε. Δηλαδή αυτός τα κουμάνταρε. Και δεν έβαζε Ναι. βιολιά να παίζουν. Γιατί κάπου είχε διαβάσει. Του είχε κάτσει τώρα αυτό. Ότι το βιολί ήρθε δυτική. Ναι. Που το βιολί είναι πολύ παλιό. Επίσης δεν είναι κάτι που δεν παίζει και ρόλο. Και χθεσινό να είναι, δεν πας να επηρεάσεις εσύ Την παράδοση. την έρευνά σου, τέλος πάντων. Ναι, το αντικείμενο έρευνά σου. Οπότε ναι, υπάρχει η ίντρικα για πολλούς λόγους. Γιατί και οι Καραϊκοί και οι επιγόνοι τους έχουν και αυτοί έτσι μια στάση πιο λόγια απέναντι στους προφορικούς. Εκεί είναι και η προφορική του τύπου από πού και ως πού ήρθατε εσείς να μας πείτε εμάς πώς να ψάλουμε, ας πούμε. Το γνωστό πού τα βρήκατε εσείς αυτά. Τα βιντάνια. Ναι. Που δεν είναι και ακριβώς. Δηλαδή και ο Καράς βασίστηκε στα παραδοσιακά, βασίστηκε στους παραδοσιακούς ψάλτες, απλά το συστηματικοποίησε, το έκανε λίγο πιο εμφανές, πιο μπαρόκ, ας πούμε. Ναι. Και προκάλεσε όλη αυτή την ίντρικα, γιατί ήταν και αυτός δύστροπος, ρε παιδί μου, σαν χαρακτήρας, δεν ήταν και εύκολος χαρακτήρας. Ήταν προκλητικός, ήταν έντονος πολύ. Και υπήρχε και υπάρχει ακόμα αυτή η ίντρικα μεταξύ παραδοσιακών και, ας πούμε,
καραϊκών. Αυτό θα έλεγα ότι στέκει ακόμα σε μεγάλο βαθμό. Στέκει, ναι. Εσύ ψέλνεις, Εγώ ψέλνω σε μια ιδανική συνθήκη, γιατί δεν έχω τελείως τη δέσμευση. Είμαστε με τον Χριστοδούλου του Γιώργο σε μια εκκλησία εκεί στο Νέα Ερυθρέα και πάμε μια ώρα, μια ο άλλος τις Κυριακές. Ναι. Ποια ασχολείσαι εσύ? Εγώ. Και δημιουργούμε τώρα μπιφ. Ναι. Κοίταξε, δεν είναι εύκολο να πεις για σένα η αλήθεια τι είσαι. Αλλά θα σου πω τι μου έχουν μπει τώρα. Νομίζω ότι φλερτάρω λίγο με το τραγουδιστικό. Δηλαδή έχω λίγο πιο καθαρή άρθρωση από το typical ψαλτικό. Ναι, από το βαρύγδουπο ρε παιδί Την μου. ιστορία. Τι έγινε η ιστορία αυτή? Είναι η ιστορία με Αλέξανδρο Καψοκαβάδη. Είναι πολύ κλασική. Θα την πούμε μετά. Εντάξει. Ναι, αλλά σίγουρα εντάξει, δεν είμαι του τραγουδιστικού. Δεν έχω αυτό το πολύ αισθησιακό και το που έχει ο Γαϊτάνος, ας πούμε, η Καραντζή, το πιο. Ναι. Που να βάζει πολύ συναίσθημα, πολύ αέρα, ας πούμε. Να σε ρωτήσω κάτι που το ακούμε και από πάρα πολλούς μουσικούς και θέλουμε την άποψή σου. Έχει διατυπωθεί η άποψη από πολλούς ότι έχω κάνει και βυζαντινή μουσική χωρίς όμως να είναι ψάλτες. Ναι. Πιστεύεις ότι συνάδει αυτό, δηλαδή με την ιδιότητα ενός ψάλτη, να το πω έτσι? Δηλαδή μπορεί κάποιος να ξέρει να ασχολείται με τη βυζαντινή μουσική χωρίς να είναι ψάλτης? Τώρα με μπέρδεψες, γιατί μου είπες συνάδει για έναν ψάλτη να μην είναι ψάλτη, δηλαδή. Ναι, εσύ λες να ξέρει εννοώ βυζαντινή μουσική χωρίς να είναι ψάλτης. Μπορεί κάποιος Αν σε βοηθάει να στο τραγούδι, ασχοληθεί, ας πούμε, ναι, βυζαντινή. να ασχοληθεί. Όχι αυτό, δεν λέω αυτό. Λέω ότι πολλοί, ας πούμε, λένε ότι ξέρω βυζαντινή μουσική Αλλά χωρίς δεν να, ψέλνω. ναι, χωρίς να είναι ψάλτες. Εντάξει, με Γιάννη Μιχαήλ. Ναι, γιατί μπορεί όχι? αυτό στέκει πρακτικά, πιστεύεις? Πρακτικά από ποια άποψη εννοώ, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Με την ιδιότητα του ψάλτη, αυτό εννοώ. Αυτός έχει μάθει βυζαντινή, αλλά τέλος πάντων δεν ψέλνει σε Ναι, εκκλησία. ναι. Αλλά ούτε δηλώνει ψάλτης. Δηλώνει ψάλτης? Όχι. Τότε εντάξει, απλά έχει μια γνώση η οποία ή δεν αξιοποιεί καθόλου ή αν είναι μουσικός, το βοηθάει πάρα πολύ. Οπότε ναι, εγώ δεν βρίσκω κακό σε αυτό, ας πούμε. Ναι. Τώρα αυτό που λέει ο Χάρης, αν το βοηθάει, Ναι. πιστεύω ότι ναι, η Βυζαντινή σίγουρα βοηθάει, γιατί γενικά η γνώμη μου είναι ότι ό,τι ξέρεις βοηθάει, ρε παιδί. Απ' την άλλη, όσο πιο πολλά ξέρεις, μπορεί και να χαντακωθείς. Δηλαδή θέλει και μια διαχείριση η γνώση. Αλλά ναι, η Βυζαντινή σίγουρα είναι μια βάση από την οποία μπορεί να ξεκινήσεις και μετά να το πας Ναι. σε κάτι άλλο. Σε παραδοσιακό τραγούδι, σε λαϊκό τραγούδι, σε οτιδήποτε. Πολλοί έχουν ξεκινήσει, να πω την περίπτωση του Γιάννη του Διονυσίου, ξέρω εγώ, από τη γενιά μας. Ναι. Είναι ψάλτης, έχει τελειώσει ψαλτική. Ξέρει να ψέλνει καλά. Έψαλνε δεν το σε ασκεί. εκκλησία, ξέρεις? Δεν ξέρω αν έψανε σε εκκλησία, αλλά ξέρω ότι ψέλνει, ενώ έχουμε ψάλει μαζί. Διαβάζει καλά και είναι πολύ καλός ψάλτης. Ναι. Αλλά ξέρει να τα διαχωρίσει. Θεωρώ ότι δεν βγαίνει στο τραγούδι του η ψαλτική, που γι' αυτό είναι ένα θέμα, ας πούμε, να βγαίνει στο τραγούδι σου. Και εγώ πιστεύω ότι δεν βγαίνει. Πιστεύω ότι εν μέρει βγαίνει, δηλαδή στο τραγούδι μου. Που κάποιους τους αρέσει, κάποιους δεν τους αρέσει, τέλος πάντων. Αλλά ναι, είναι μια γνώση που την κρατάς εκεί και σε βοηθάει οπωσδήποτε. Ναι. Διδάσκεται σωστά η Βυζαντινή? Και να μου πεις και για άμα ξέρεις και πώς διδάσκεται στα μουσικά σχολεία, ας πούμε. Δεν έχω ιδέα να σου πω από μουσικά τι γίνεται. Δεν έχω πάει σε μουσικό σχολείο και δεν έχω επαφή με το πώς Διδάσκεται το με, διδάσκω. ας πούμε, οι ήχοι διδάσκονται με αριθμάκια. 12-12-16, 12-12-12-16. Δεν ξέρω να σου πω. Δεν έχω άποψη. Okay. Ούτε ξέρω πώς θα μπορούσαν να διδάσκονται. Κοίταξε, γενικά, και αυτό είναι ένας λόγος που πήγα και έκανα το διδακτορικό, θεωρώ ότι η ίδια θεωρία της βυζαντινής μουσικής, της σημερινής δηλαδή, είναι μια θεωρία που έχει προβλήματα. Δηλαδή, από τη βάση της, από το Χρύσαθο έχει προβλήματα. Γιατί ο Χρύσαθος στην εποχή που έκανε ό,τι έκανε ένα άθλο. Αλλά για το 2025, ας πούμε, είμαστε σήμερα, θέλει πολύ update η θεωρία. Γιατί ο Χρύσαθος στην εποχή του προσπάθησε να συγκεράσει και να συμπυκνώσει πολλά διαφορετικά πράγματα, ώστε να κουμπώσει στην εποχή του. Δηλαδή, έχει βάλει ιδέες από την αρχαιοελληνική μουσική, θεωρία. Έχει βάλει πολλές ιδέες από τα μακάμ, συγκεκαλυμμένες πολλές φορές. Έχει βάλει ιδέες από την ευρωπαϊκή μουσική, από την προηγούμενη επίσης
θεωρία των ήχων, έχει κάνει ένα κράμα Ναι. το οποίο ενίοτε του βγαίνει, ενίοτε δεν του βγαίνει. Και αυτό είναι κάτι που ακόμα το κουβαλάει η θεωρία. Δηλαδή είναι μια θεωρία που δεν είναι σε πλήρη συνάφεια με την πράξη. Είναι προβληματική σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Αλλάζει εύκολα. Έρχεται εύκολα στο σήμερα. Μπορεί να έρθει, το θέμα είναι πόσο εύκολα θα γίνει αποδεκτό αυτό. Αυτό εννοώ. Εννοώ πότε ήταν, 1812. 1814, 14. ναι. Που είχε γίνει νέα μέθοδος, είχαν γίνει νομίζω το Πατριαρχείο Ναι. διάφορες συνδιασκέψεις, ας πούμε, και είχε αποφασιστεί. Δηλαδή τώρα πρέπει να γίνει μια Και ξανά τέτοια τότε διαδικασία. κάτι που δεν πολύ λέγεται, είχε φοβερή δηλαδή η ελίτ η ψαλτική, όλοι ήταν εναντίον. Τα πιο μεγάλα, η ελίτ της ψαλτικής τότε ήταν εναντίον της νέας μεθόδου. Δηλαδή οι ψάλτες που ήταν στο Πατριαρχείο και ονόματα της εποχής ήταν εναντίον. Οι ίδιοι βέβαια το πρόθεσαν, γιατί ήταν πίσω και η Σύνοδος, η οποία επίσης στην αρχή ήταν αρνητική. Ναι. Και επίσης κούμποσε πολύ με το διαφωτισμό, με την εποχή που ήταν τότε του διαφωτισμού και της εθνικής ανανέωσης γενικότερα. Κοίταξε, στο σήμερα θα μπορούσε να γίνουν μικροδιορθώσεις που να διορθώσουν τα πράγματα. Ναι. Εγώ δεν είμαι υπέρ του να αλλάξει το σύστημα προφανώς, ενώ η σημειογραφία. Που και η σημειογραφία είναι ενίοτε στριφνή, αλλά αυτή έχει μια παράδοση και μια δύναμη αυτή η σημειογραφία. Αλλά ναι, μπορούν να διορθωθούν πραγματάκια. Εκεί που έχω πιο πολύ άποψη είναι για τα μακάμια επίσης, για τη θεωρία της ελληνικής μουσικής. Okay. Η οποία επίσης θεωρώ ότι μπορεί να φτιαχτεί εκ του μηδενός. Να φτιαχτεί κάτι τέλος πάντων που να μπορεί να διδάσκεται, και αυτό κάνω εγώ τα τελευταία χρόνια, με πολύ εύκολο τρόπο. Με τρόπο που να είναι λειτουργικός και προσιτός, ναι. Σε ένα ευρύτερο αρχάριο, κοινό. Ναι. Το πιστεύω δηλαδή. Το κάνω και έχω καλό feedback για αυτό το πράγμα. Λέγαμε πριν για τις συναυλίες που κάνουν οι Βαλκάνοι βυζαντινής μουσικής. Ναι. Εγώ θα ήθελα να το αντιπαραβάλω με αυτό που γίνεται στην δυτική μουσική, η οποία έχει βγει και στους κοσμικούς χώρους, θα λέγαμε. Ναι. Γιατί πιστεύεις ότι η βυζαντινή μουσική δεν αποσυνδέθηκε από την Εκκλησία, και αν αυτό είναι πρόβλημα εν τέλει? Κοίταξε, να αποσυνδεθεί πλήρως θα είναι αφύσικο. Είναι συνδεδεμένοι εγγενώς. Τώρα, οι ψάλτες τώρα σαν κοινότητα, σαν άνθρωποι δηλαδή, σαν άτομα προσωπικά, κουβαλούν επίσης νοοτροπίες και ψυχολογία, θα έλεγα. Μια κοινή ψυχολογία. Okay. Η κοινή ψυχολογία δεν θα έλεγα ότι είναι μια ψυχολογία ανοιχτή. Γενικά ανοιχτή σε καινούργια πράγματα. Δηλαδή αντιμετωπίζουν, όπως γενικά μεγάλη μερίδα και των θρήσκων ανθρώπων, αντιμετωπίζουν καχύποπτα τα καινούργια πράγματα. Δηλαδή αντιμετωπίζουν με απειλητικά μια άλλη πρόταση. Δύσκολα μπορούν να κατανοήσουν κάτι άλλο σαν κάτι που μπορεί να συνυπάρξει μαζί τους. Ναι. Άρα το να κάνει συναυλία βυζαντινής μουσικής, που συναυλίες γίνονται, δηλαδή γίνονται σε χρόνια τώρα γίνονται, παιδί μου, το ξεκινήσαν ήδη οι πατριαρχικοί να κάνουν συναυλίες, δηλαδή και ο Στανίτσας είχε κάνει με τη χοροδία του συναυλίες εκτός εκκλησίας, έτσι. Και έχουν το πρεστίζ, ας πούμε, μιας κλασικής συναυλίας, ας το πούμε, σε χώρους όπως είναι το Μέγαρο κτλ. Ναι. Γίνεται, απλά δεν γίνεται συχνά γιατί δεν τραβάει και πολύ κόσμο, έτσι. Επίσης όμως σημαντικό, δηλαδή ο κόσμος ο μη θρησκευόμενος κόσμος έχει συνδυασμένη την Βυζαντινή πολύ στενά με την ψαλτική. Δεν την έχει αποσυνδέσει. Ναι, με την Εκκλησία. Με την Εκκλησία. Με το χώρο εννοείς. Ναι, ακόμα και σε επίπεδο προσωπικό. Δηλαδή ξέρω άτομα που δεν μπορούν να ακούσουν ψαλμούς διότι έχουν πολύ αρνητική άποψη για την Εκκλησία. Ή κάτι τους έτυχε με έναν παπά, ας πούμε. Και έχουν στραβώσει πολύ. Από ακραία μέχρι πιο cool, ρε παιδί μου, φαινόμενα. Έχουν στραβώσει γιατί τους την είπε σε μια βάφτιση, ξέρω. Ναι. Αλλά γενικά είναι συνδυασμένο, κάτι που δεν συμβαίνει νομίζω στη Δύση με το Γρηγοριανό μέλος, ας πούμε. Δηλαδή δεν νομίζω να έχει συνδυαστεί τόσο. Δεν ξέρω κιόλας, αλλά δεν νομίζω να έχει συνδυαστεί τόσο. Αυτό ήθελα εγώ Οπότε να είναι σε ρωτήσω. μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή θα πρέπει να γίνουν πολλά βήματα. Δηλαδή και οι ίδιοι οι ψαλτικοί
ίσως να βρει μια φωνή πιο σύγχρονη. Δηλαδή η Καραντζή προσπαθεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Και άλλοι, όχι μόνο αυτοί. Ναι, και άλλοι. ναι, ο Καβαρνός που λέγαμε πριν. Ναι. Προσπαθεί. Το κάνει βέβαια πολύ. Είναι αισθητική του. Πολύ pop, Hollywood αισθητική, ας πούμε. Ναι. Με πολύ εφέ και τραβάει και πολύ κόσμο και στην Ελλάδα. Αυτό ήθελα να πω ότι ωστόσο έχει απήχηση. Έχει απήχηση σε συγκεκριμένο κοινό. Ναι. Απλά ο Καβαρνός ξέρει και το κράξιμο που θα φάει. Καλή ώρα εγώ που έκανα και βιντεάκι στο YouTube, ας πούμε. Ναι, από την δικιά μου μεριά, από εκείνη την οπτική. Ταυτόχρονα μπορώ να βγω και να το σχολιάσουμε καθαρά σαν μουσικό φαινόμενο. Αυτό το κάνει συνειδητά, γιατί το έχουμε συζητήσει αυτό το πράγμα με τον ίδιο. Αλλά θεωρώ ότι μπορεί η Βυζαντινή να πειραματιστεί και λίγο εξωεκκλησιαστικά. Και αυτό που με κάνει και με ένα σχήμα που είμαστε τώρα είναι νανό ensemble, νανό quartet, vocal quartet, που δοκιμάζουμε, είμαστε 4 άτομα και δοκιμάζουμε να παίξουμε με τα όρια της ψαλτικής, και σε επίπεδο ρεπερτορίου και σε επίπεδο έκφρασης. Και αυτό κοιτάμε να το πάμε λίγο προς το εξωτερικό και εδώ, ας πούμε σε φεστιβάλ μπαρόκ θα μπορούσε να γίνει. Ακόμα και στο ZP που λέει ο λόγος, σε χώρους τέτοιους μικρούς, να κάνει μια παρουσίαση που να είναι ψαλτική έξω από τον εκκλησιαστικό χώρο, χωρίς όμως να απειλείται ο εκκλησιαστικός χώρος ότι όπα το βγάζουμε έξω και θα πληγεί η ψαλτική. Οπότε είναι αρκετά πολυσύνθετο ζήτημα νομίζω για να το λύσεις. Όχι απαραίτητα να βγει έξω από την εκκλησία η Βυζαντινή, να βγει έξω και από την εκκλησία σαν χώρο, να βγει έξω και από το εκκλησιαστικό περιεχόμενο, ως μουσική. Ναι. Αυτό είναι μια αποσύνδεση που πρέπει να γίνει πρώτα στα μυαλά και των ακροατών και των ερμηνευτών. Στη Δύση, ας πούμε, βγήκε η κλασική μουσική πάρα πολλά χρόνια, ναι. Εκτός εκκλησίας. Ναι, Παρόλο που εσύ το πας τώρα και στο Requiem του Mozart, ξέρω εγώ, φαντάζομαι, ή όχι. Ακόμα και σε αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή, είχε μια κοινή συνισταμένη ότι ξεκίνησαν οι συνθέτες να γράφουν σε αυτό το στυλ για εκκλησίες, αλλά μετά βγήκε από την εκκλησία και γνώρισε και μεγαλύτερη αποδοχή. Ναι. Και εκεί θέλω να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Πιστεύεις ότι το γεγονός ότι έμεινε μόνο προσκολλημένη η βυζαντινή μουσική στην εκκλησία ενδεχομένως να αποτράβηξει και κάποιο κόσμο από το να ασχοληθεί με αυτή, ή ακόμα και από το κράτος να την υιοθετήσει ως εθνικό-μουσικοθεωρητικό σύστημα? Κοίταξε, τώρα αυτό είναι επίσης άλλη συζήτηση. Αυτό προσπάθησε να κάνει και ο Καράς. Δηλαδή προσπάθησε, η ίδια του η αντίληψη ήταν ότι η ελληνική μουσική είναι ένα πράγμα. Παραδοσιακή και εκκλησιαστική, ας το πούμε, μπορούν να αντιμετωπιστούν σαν ενιαίο σύστημα. Αυτό χωλαίνει σε έναν βαθμό, ρε παιδί μου, διότι καταρχάς η ίδια η ελληνική παραδοσιακή μουσική είναι φοβερά μεγάλη γκάμα ετερόκλητων πραγμάτων. Ναι. Τα οποία θεωρώ ότι όντως μπορείς, αν βγάλουμε έξω τις πεντατονίες της Υπήρου, όλο το υπόλοιπο μπορείς να βρεις ένα πυρήνα που να τον περιγράψεις με κοινούς όρους. Με όρους μακάν, ας το πούμε, με όρους τροπικότητας. Τώρα, η πολυηχεία, οι ήχοι της Βυζαντινής, σαν σύστημα μπορούν να χρησιμοποιηθούν, απλά είναι δύσκολο, είναι πρακτικά δύσκολο να το κάνεις, διότι είναι και ακόμα και σαν όρι. Δηλαδή, και δεν υπάρχει στην πρακτική των μουσικών. Δηλαδή, δεν μπορούν ξαφνικά οι μουσικοί της πιάτσας να αρχίσουν και να λένε κάνε μου ταξίμι πρώτο ήχο, ρε φίλε. Κάνε μου ένα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Από τη στιγμή που ήδη χρησιμοποιούν με φυσικότητα λέξεις όπως είναι το ουσάκ, το χιτζάζ, θεωρώ ότι ένας συνδυασμός της τροπικότητας των Οθωμανικών μακάμ και της τροπικότητας που περιγράφεται από τη βυζαντινή μουσική μπορεί να οδηγήσει σε μια περιγραφή αυτής της μουσικής. Αλλά στο πρώτο σου ερώτημα, ναι, 100% απέτρεψε κόσμο από το να γνωρίσει την εκκλησιαστική μουσική, ακόμα και πρακτικά, γιατί για να πας να μάθεις βυζαντινή θα πας σε ενορία. Ναι. Άρα θα πας σε ψάλτη, που σε μεγάλο ποσοστό θα είναι θρήσκος ή τουλάχιστον θα έχει κάποια στάνταρ, ας πούμε, και το όλο περιβάλλον θα θρησκευτικό. Θα έχει εικόνες γύρω-γύρω, ρε παιδί. Δεν το λέω αρνητικά, το λέω ότι είναι όλο χώρος, το πλαίσιο στιγματισμένο με το θρησκευτικό περιβάλλον, ας πούμε. Ναι. Οπότε ναι, σίγουρα έχει αποτρέψει κόσμο. Καλός κακός τέλος πάντων. Ναι.
Και ειδικά γυναίκες, έτσι. Αυτό είναι μεγάλο κεφάλαιο. Μεγάλο ζήτημα γι' αυτό. Ναι. Γιατί ο χώρος είναι της ανδροκρατούμενος και αποτρεπτικός, ας πούμε, στις γυναίκες. Αν και έχει πολλές γυναίκες που μαθαίνουν Βυζαντινή. Παρότι δεν θα ψάλουν Δεν ποτέ. ψέλνουν σε εκκλησία απλά. Παρότι το ξέρουν ότι είναι δύσκολο να ψάλουν, αν και αυτό είναι ένα καινούριο. Εγώ να ρωτήσω κάτι που δεν ξέρω. Επιτρέπεται να ψέλνουν οι γυναίκες? Ψέλνουν, πρακτικά ψέλνουν. Ψέλνουν, αλλά Ενώ στην εκκλησία. Απλά είναι. Δηλαδή ξέρω ότι δεν επιτρέπεται να μπουν στο ιερό, ας πούμε. Ναι. η παράδοση έχει καθιερωθεί Ώστε να είναι άντρες. από άνδρες ψάλτες. Στο Βυζάντιο η χοροδία που ήταν στην Αγία Σοφιά ήταν μια τεράστια χοροδία που πάνε περισσότερο από 100 άτομα, από τα οποία η μια ομάδα ήταν γυναίκες, ήταν καλόγριες και λέγονταν άδουσες. Υπήρχαν γυναίκες δηλαδή. Στην παράδοση δηλαδή υπήρξαν γυναίκες. Και επίσης οι βασικές φωνές ήταν ευνούχοι. Καστράτο δηλαδή. Καστράτη. Ναι, ψηλά. Άρα Μιλούσαν μιλάμε ψηλά. για πάρα πολύ υψηλό. Δηλαδή Γυναικεία ηχητικά το έκταση. άκουσμα ήταν γυναικείο και πέρα από γυναικείο. Κόντρα, ας πούμε. Ναι. Αλλά ναι, μετά καθιερώθηκε το αντρικό και είναι η γενικότερη αίσθηση του χώρου. Λένε ότι κανονικά, δηλαδή το κανονικό δίκαιο δεν προβλέπει απαγόρευση, ας πούμε. Δηλαδή όλοι λένε αυτή του Παύλου, ας πούμε, που λέει. Αλλά ο Παύλος τώρα δεν είναι. Είπε κάτι τότε που το είπε, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, νομίζω δεν έχει μπει σαν κανόνα τη Εκκλησία οι γυναίκες απαγορεύεται να ψέλνουν. Στο κανονικό δίκαιο. Ναι. Αυτή την εντύπωση έχω. Και γι' αυτό και κάποιες γυναίκες ψέλνουν χωρίς να έχει γίνει θέμα αυτό το πράγμα. Απλά αν ο παπάς δεν θέλει, δεν θα ψάλουν. Δηλαδή Ναι, κάπως αυτό είναι άπτεται το. του παπά ή του δεσπότη. Αν και ο δεσπότης δεν θέλει, δεν θα ψάλουν. Που μάλλον συνήθως δεν θέλουν. Σε μεγάλο ποσοστό δεν θέλουν. Δεν νομίζω ότι δεν θέλουν και είναι πλέον και θέμα πρακτικό. Δηλαδή πολλές εκκλησίες που βλέπω Ναι. παίρνουν και γυναίκες ψάλτριες ακόμα και για καθημερινές λειτουργίες. Ναι, Δηλαδή όταν δεν έχεις... κατά κόρον. Ναι, στην επαρχία γίνεται κατά κόρο, εντάξει, και λόγω Πρακτικό. της έλλειψης ψαλτών. Ναι. Αλλά και σε αστικά κέντρα, σε μεγάλες πόλεις, ναι. πολλές εκκλησίες παίρνουν και γυναίκες να ψάλουν, γιατί από το να μην γίνει καθόλου ακολουθία, ας γίνει με γυναίκα. Αλλά ακόμα και Αλλά πέρα πάλι από... είναι λίγο υποτιμητικό. Δηλαδή από το να μην γίνει καθόλου. Είναι ας τελείως γίνει... υποτιμητικό, αλλά ακόμα και. Πώς το λες, αυτό είναι μια αρχή, ας το Είναι πούμε. ένα βήμα. Είναι ένα βήμα. Αλλά έχει και γυναίκες που ψέλνουν επιλεγμένες. Ναι. Δηλαδή, όχι επειδή δεν έχουμε ποιον άλλο να βάλουμε. Ναι. Υπάρχει και αυτό και είναι σημαντικό που υπάρχει. Ναι. Και έκανα και το σύλλογο η Καραντζή, ας πούμε, που μάζεψε, ας πούμε, το σύνδεσμο. Όχι το σύλλογο, το σύνδεσμο. Είναι ένα κίνημα και αυτό είναι μια εξέλιξη, ας πούμε. Έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, τόση ώρα που μιλάμε, ξέρεις τι δεν τον έχουμε ρωτήσει? Πώς ξεκίνησες με τη μουσική? Πιο κλασική ερώτηση του podcast. Όντως θες να σου απαντήσω? Θέλω να μου απαντήσεις αν ξεκίνησες πρώτα με τη Βυζαντινή ή με το ούτι, γιατί παίζεις ούτι. Το είπαμε όμως. Και αν έπαιξε ρόλο και η Κύπρος, γιατί εσύ γεννήθηκες και μεγάλωσες στην Κύπρο. Γεννήθηκα Αθήνα στην πραγματικότητα. Κάτσε, Αλλά φίλε, άλλα έλεγε το μεγάλωσα βιογραφικό. Κύπρο. Όχι, Βυζαντινή ξεκίνησα. Βυζαντινή ξεκίνησα και να ακούω στην ουσία. Γιατί είναι ο πατέρας μου παπάς, ας πούμε, οπότε αυτό άκουγα. Ναι. Όχι, ούτε ξεκίνησα να κάνω ενήλικας, δηλαδή στην ουσία 18 χρονών, αν δεν 17. Εκεί ξεκίνησα να κάνω ούτι. Ως βοηθητικό, ας πούμε, για τη Βυζαντινή. Όχι, άκουσα ένα ταξίμι του Τσιαμούλη και τρελάθηκα με το όργανο απλά. Και το αγόρασε ένας φίλος του πατέρα μου, ας πούμε, από την Τουρκία που είχε πάει τότε και μου το έφερε δώρο. Φτηνό ούτι, του εμπορίου, ας πούμε. Μου άρεσε πολύ σαν όργανο. Πριν έκανα μπουζούκι, σκέψου. Δηλαδή έκανα και μαθήματα μπουζουκιού. Σε έχω ακούσει να παίζεις μπουζούκι. Έχω παίξει. Ναι, Σε ένα έπαιζα σχήμα. στο Σποζάβλι. Ναι. Παλιά όμως, γιατί τώρα. Παλιά. παίζεις Ναι, τώρα δεν παίζω καθόλου. Και ξεκίνησα με βιολί, αλλά έκανα πολύ λίγο και το παράτησα. Αλλά ναι, η Βυζαντινή είναι το. Και η Βυζαντινή είναι οι βασικές μου σπουδές στην ουσία. Δηλαδή η βάση μου, η θεωρητική, ας το πούμε, είναι η Βυζαντινή και μετά τα μακάμια που τα έκανα στα πλαίσια της εκμάθησης του ουτιού. Με τον Παπαδημητράκη, με τη Σιαμούλη, ναι.
Με την ανατολική μουσική πότε πρωτασχολήθηκες? Μεγαλός. Πότε. Ουσιαστικά με το ούτι. Πήγε λίγο μαζί αυτό το πράγμα. Ναι. Δηλαδή όταν ήρθα Αθήνα ξεκίνησα να πηγαίνω να κάνω μαθήματα στον Παπαδημητρά και τον Αλέξανδρο, Μμμ. ο οποίος μου έκανε ρεπερτόριο λόγια Οθωμανικής και όχι μόνο, ας πούμε, και παραδοσιακά κάναμε, αλλά αρχίσαμε εκεί να το βλέπουμε και μετά πήγα Χουδέτσι και έκανα με τον Στο Λαβύρινθο. το Γιουρντάλ, ναι, Ναι. στο Λαβύριθο. Και εκεί μπήκα πιο, δηλαδή είχα ήδη μπει στα πιο βαθιά, ας πούμε, της μουσικής αυτής και κατάλαβα επίσης ότι είναι ό,τι πιο κοντινό μπορώ να βρω στη Βυζαντινή, σε αυτό που ήδη ήξερα. Και είχα ένα δίλημμα τότε, έλεγα ή θα ασχοληθώ με κάτι το οποίο μου είναι ξένο και θα πρέπει να εμβαθύνω πάρα πολύ, ή θα εμβαθύνω σε κάτι που μου είναι οικείο, ώστε να νιώσω ότι είμαι καλός, ότι γίνομαι καλός σε αυτό το πράγμα. Και ότι δεν θα μου πάρει 25 χρόνια, ας πούμε. Οπότε σε αυτή τη φάση είναι που ασχολήθηκα πιο πολύ και με Μακάμ, άκουσα πολύ Οθωμανική μουσική. Έχεις κάνει και οθωμανικό τραγούδι? Έχω κάνει ναι, με τον Αχμέτ τον Ναι, ναι. Ερντογκιουλέρ. Ναι. 2 φορές κιόλας κάναμε. Και λόγω προφοράς κυπριακής μπορώ να πω σχετικά καλά τα τουρκικά. Από ότι ένας μέσος Έλληνας που δεν έχει τα τσου, τα σου, αυτά τα πιο δάζετα, τα του, τα έντονα, τα που λένε. Ναι. Για μίλα λίγο κυπριακά. Τι λες? Επέλε. Τώρα διδάσκεις και στο Λαβύρινθο, σωστά? Στο Λαβύριθο, ναι, κάνω σεμινάρια αναφάσεις, αλλά για βυζαντινό ρεπερτόριο. Ναι. Τι Ταυτικό σημαντικό ρεπερτόριο. πιστεύεις ότι έχει προσφέρει ο Λαβύρινθος? Ναι. Θα έλεγα ότι και ο Ροζ και η επίγονη του Καρά, ας πούμε, είναι οι δύο, ας το πούμε, κολόνες πάνω στις οποίες βασίστηκε, θα έλεγα, η λόγια προσέγγιση του παραδοσιακού, ας το πούμε. Και μετά και της λόγιας ανατολικής μουσικής γενικότερα. Οπότε τι προσέφερε, ουσιαστικά χάραξε γραμμή και στη θετική, στο να γραφτούν και γράφτηκαν πολλά άλμπουμς, ας πούμε, με λόγια μουσική, βασισμένη στην παράδοση, βασισμένη στην Οθωμανική, ξέρω εγώ, μακαμολογία κτλ. Και επίσης έδωσε μια αισθητική προσέγγιση της παραδοσιακής μουσικής από τα νέα παιδιά, η οποία γραμμή μετά πέρασε ουσιαστικά στο μουσικά σχολεία και καθόρισε και την αισθητική των πανεπιστημίων που βγάλαν τις φουρνιές αυτές. Οπότε είναι πολύ κέριο. Εμένα αυτό που μου λείπει είναι ο διάμεσος χώρος. Δηλαδή δημιουργικά να γραφτούν και να μπει μια καινούρια αισθητική στον ενδιάμεσο χώρο κομματιών και συθέσεων και τραγουδιών που να αφορούν πιο πολύ κόσμο. Να έχουν μια πιο λαϊκή απήχηση κατά κάποιο τρόπο. Να βλέπουν πιο πολύ προς τον μέσο άνθρωπο, ας πούμε. Παρά προς τον πιο λόγιο, τον πιο ακαδημαϊκό. Ναι. Αυτό μου λείπει. Ναι, από τον χώρο. Ο Λαβύρινθος που είναι και ένα ίδρυμα, ας πούμε, ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Ναι. Πώς θα μπορούσε να αξιοποιηθεί όλος αυτός ο πλούτος, ας πούμε, που έχει προσφέρει και στη δημόσια ανώτερη εκπαίδευση, ενώ στα πανεπιστήμια, ας πούμε, Ναι. και γιατί δεν έχει γίνει ακόμα? Γιατί δεν έχει γίνει το να γίνονται σεμινάρια, εννοείς, αντίστοιχα του. Εννοώ ότι ο Λαβύρινθος που έχει προσφέρει πάρα πολλά, νομίζω. Ναι. Συμφωνούμε και σε αυτό. Ο Λαβύρινθος, κοίταξε, να πούμε και αυτό ότι στην ουσία δεν έχει προσφέρει ελλαδικά. Έχει ένα διεθνές εκτόπισμα. Σωστά. Και πλέον, όχι πλέον, πάντα ήταν σχεδόν 50-50. Δηλαδή 50% Έλληνες και μπορεί και λιγότεροι σε συγκεκριμένα σεμινάρια και οι υπόλοιποι ήταν από όλο τον κόσμο. Και ειδικά από τον COVID και μετά που άρχισαν να γίνονται και τα online μαθήματα. Μπράβο, ναι. Δηλαδή, εγώ ας πούμε που κάνω μαθήματα αυτά, ρεπερτόριο, online. ψαλτικό, online ήταν όλες τις φορές που έχουμε κάνει τα μαθήματα και ήταν όλοι ξένοι. Ή Έλληνες της Διασποράς. Ναι, ναι. Ναι. Οπότε ναι, τώρα αυτό γιατί δεν πάει στα πανεπιστήμια εννοείς πώς να πάει, είναι κάτι άλλο, ενώ δεν ξέρω αν μπορεί να αφομοιωθεί. Είναι να χρησιμοποιηθεί, ρε παιδί μου, ακαδημαϊκά. Δηλαδή, ο Ροζ Ντέιλι και όλη η ομάδα του Λαβύρινθου
εκπαιδευτικά αυτή τη στιγμή λείπουν νομίζω. Σκέφτονται Το και η ανακαδημαϊκό. ομάδα, η ομάδα του δεν είναι ότι είναι συνεργάτες που θα τους φωνάξει να έρθουν για μια εβδομάδα να Για κάνουν τα ένα σεμινάρια. συγκεκριμένο. Ναι, ναι. Όλοι αυτοί έχουν τις δουλειές τους. Και πολλοί είναι επίσης καθηγητής πανεπιστημίου. Έτσι. Δηλαδή ο Συνόπουλος Σωστά. είναι από τους πρώτους που μπήκε. Πολλοί που είναι στον πανεπιστημιακό χώρο έχουν συνεργαστεί με τον Λαδίρηθο. Άρα είναι δύο κόσμοι που ξέρεις, δίνει ο ένας τον άλλον. Π.χ. το Ρος νομίζω τον έχουμε κάνει και εμείς επίτιμο Ναι, στο ναι. ΕΚΠΑ. Ναι, ναι, Εγώ ναι. θα τον ήθελα στην τάξη το Ρος να Δεν διδάξει. θα ερχόταν νομίζω. Δεν θα ερχόταν, λες, Αθήνα καταρχάς. Ο Ρος την έχει καταβρει τώρα τόσα χρόνια εκεί. Online, εντάξει. Είχε μείνει Αθήνα. Αθήνα ξεκίνησε να. Ο πρώτος χώρος που δούλευε, ας πούμε, που έκανε τις μαζόξεις ήταν στην Αθήνα. Αλλά μετά πήγε Κρήτη, έμεινε στην Κρήτη. Και επίσης ξέρεις τι, το Χουδέτσι δεν είναι μόνο τα μαθήματα, είναι και ο χώρος. Δηλαδή σου δημιουργεί μια ατμόσφαιρα αυτό το πράγμα. Εκεί είναι ένα χωριό. Όλοι όσοι διδάσκονται εκεί μένουν σε σπίτια του χωριού, γίνονται μέρος του χωριού. Και είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή είναι σημαντικό να φεύγεις από την πόλη και να το ζεις αυτό το πράγμα. Οπότε δεν θεωρώ ότι το ένα ξέρω εγώ, πρέπει να εκχωρήσεις το άλλο, ας πούμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι αυτό που είναι και έτσι πρέπει να είναι, ας πούμε. Και ναι, παίζει το ρόλο που παίζει από εκεί, ας πούμε. Ναι. Εγώ να σε πάω σε κάτι, θέλω προβοκατόρικες ερωτήσεις τώρα. Μόνο. Επειδή γράφεις κιόλας μουσική και θα Ναι. το συνδέσουμε αυτό και με τα project τα τελευταία που έχεις, αφού είπαμε και πριν για ανατολική μουσική, και εσύ ας πούμε γράφεις στο γενικό φάσμα ας πούμε της ανατολικής μουσικής, αλλά γράφεις πρωτότυπη μουσική, έτσι, Ναι. και με ελληνικό στίχο και Ναι, ελληνικά ναι. τραγούδια ας πούμε. Ναι. Ελληνική μουσική θα λέγαμε. Ναι. Υπάρχει κάποιος κόσμος, λίγο συντηρητικός κατά την άποψή μου, που λέει ότι αυτό τώρα δεν είναι ελληνικό και είναι ξενόφερτα και δεν είναι παραδοσιακό και δεν είναι... Τι απαντάμε? Απαντάμε με ερώτηση. Τι είναι ελληνικό? Τι είναι, ας μας πει αυτός τι είναι ελληνικό. Θέλω να πω ότι το ότι έχουμε κρίση ταυτότητας το έχουν πει, το έχουν αναλύσει, είναι πολύ προφανές και είναι πολύ λογικό. Γιατί είμαστε ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους, Ανατολής Δύσης, ας το πούμε. Και δεν είναι τυχαίο που δεν έχουμε καμία σχέση με την Κίνα. Κανένα τραγούδι μας δεν θυμίζει κινέζικο. Έτσι. Δεν ξέρω. Κάτι σας ήρθε στο νου. Είχα ακούσει κάτι τις άλλες, αλλά... Θέλω να Ναι, πω, ναι, όχι, έχεις δίκιο, είμαστε έχεις εκεί που είμαστε γεωγραφικά και είμαστε ακριβώς εκεί πολιτισμικά. Έτσι. Άρα, κατ' εμέ, όπως ο Χατζηδάκης γέρνει στη Δύση, έτσι και εγώ γέρνω στην Ανατολή. Έτσι θέλω. Και άμα θέλω γέρνω και Δύση. Έχω κάνει μια συλλογή, τέλος πάντων, είναι 20 παιδικά τραγούδια, τα οποία ήταν ανάθεση του Υπουργείου Παιδείας της Κύπρου. Οι επιρροές μου δεν έχουν καμία σχέση με την Ανατολή. Αν το ακούσει αυτό, δεν νομίζω κάποιος να πει «Α, αυτός έχει κάνει βυζαντινή μουσική». Καμία σχέση. Έχω κομμάτι που έχει μπαρόκα αναφορές, ας πούμε, και έχει παιχτεί με. Πώς το λένε, με. Κόλλησα το λέω, χάψικο. Το έχει χάψικο. Ποιος είναι ο πρόγονος του πιάνου? Τσέμπαλο. Τσέμπαλο. Ναι, με ένα μίνι τσέμπαλο. Θέλω να σου πω ότι αυτή είναι η δύναμή μας σαν λαός, ότι μπορούμε να νιώσουμε άνετα και με τους δύο κόσμους. Ναι, ναι. Και ακριβώς επειδή μπορούμε να νιώσουμε άνετα και με τους δύο κόσμους, νιώθουμε ότι δεν ανήκουμε πουθενά. Αλλά αυτό είναι. Πρέπει να το λύσουμε με τον εθνικό μας ψυχολόγο αυτό. Δηλαδή, είναι κάτι που πρέπει να το σκεφτούμε και να το. Ναι. Οπότε τι θα πεις, θα πεις ότι τώρα η Ρόζα δεν είναι ελληνική μουσική επειδή υπάρχει το ίδιο στα τουρκικά, ας πούμε. Απ' την άλλη θα έλεγα ότι ήδη με το που χρησιμοποιείς ελληνικό στίχο είναι μια ταυτότητα αυτό το πράγμα. Δίνει κάτι, ακόμα και ερμηνευτικά σε οδηγεί. Η γλώσσα, η προφορά σε οδηγεί κάπου. Έτσι. Ένας που θα τα ακούσει δηλαδή θα πει τουρκική μουσική αλλά με ελληνικό στίχο. Όχι, θα πει ελληνική μουσική. Γιατί ο άλλος το πρώτο που ακούει είναι τους στίχους. Από τη γλώσσα δηλαδή. Και το άλλο είναι ότι θεωρώ ότι ό,τι και αν παίξουμε έχουμε ταυτότητα. Δηλαδή έχει κάτι που δεν είναι ούτε ακριβώς ελληνικό, τουρκικό ή αραβικό, ούτε ακριβώς δυτικό. Δηλαδή και ο Χατζηδάκης ακουμπάει στη Δύση, δεν ακουμπάει στην Ανατολή. Έτσι. Ναι. Αλλά δεν μοιάζει με τίποτα. Δεν είναι και Δύση, ναι. Δεν είναι απόλυτα. Σωστά. Φαίνεται ότι έχει ακούσει
τσιτσάνι. Νομίζω ότι σε εμάς πλέον θα φαίνεται. Και εμένα με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι ο κόσμος που νιώθω πιο οικία, ο κόσμος της Ανατολής, αλλά και συνειδητά το κάνω. Με ενδιαφέρει να εξελιχθεί αυτό το πράγμα, να γραφτούν νέα κομμάτια που να πατάνε σε αυτή την πλευρά μας και να μην τη θυμόμαστε μόνο όταν μεθάμε. Γιατί ο Έλληνας ξυπνάει το πρωί και ακούει Χατζηδάκη και το βράδυ ακούει Πάολα και το παίζει ιστορία, έτσι δεν είναι? Εσύ τα ρε Γεράσιμε. Έτσι είναι. Έτσι είναι, Γιατί ανήκουμε και στα δύο. Αισθητικά, ας πούμε. Αλλά έχει μείνει η Ανατολή να την παίζουν μόνο τα μπουζούκια, ας πούμε. Μόνο το σκυλάδικο. Και ακούς βαρβάτα, ακούς μόρια. Δηλαδή, ακούς ταξίμια γαμάτα στο βιολί, ξέρω εγώ, στην Πάολα. Παίζει ο Τζιχάνης, ας πούμε, που είναι φωτιά. Έτσι είναι, παίζουν κλαρίνα φωτιά. Οπότε γιατί να μην έρθει αυτό το πράγμα σε ένα ενδιάμεσο κόσμο που να μην είναι ούτε σκυλάδικο, ούτε και τελείως λόγιο που εν τέλει ξέρεις κανένας να το βρει. Μήπως είσαι ο εθνικός μας ψυχολόγος? Σίγουρα όχι. Μήπως θέλεις να γίνεις? Λοιπόν, Βαριέμαι. να σε πάμε στα σχήματα, τα πολλά που έχεις. Εντάξει, να μην Τώρα δεν έχω τίποτα ουσιαστικά. Ναι. Δηλαδή, κάνω ένα break ενός χρόνου πρακτικά. Για το ποζάβλι θα σε ρωτούσα που είπαμε και λίγο πριν. Τι είναι το ποζάβλι, Το ποζάβλι το ξεκινήσαμε με παίζετε? τον Γιώργο τον Χριστοδούλου που είστε και. Νομίζω τον ξέρεις τον Γιώργο. Ναι, τον ξέρω. Ξέρεις. Με τον Γιώργο είμαστε φίλοι από παιδιά. Δηλαδή οι γονείς μας ήταν συγκάτοικοι, τόσο οικογενειακοί φίλοι δηλαδή. Και έχουμε αρκετά χρόνια διαφορά, αλλά του έλεγα εγώ, σε περιμένω, θα έρθεις Αθήνα και θα παίξουμε μαζί. Και όντως ήρθε. Εσύ είσαι μεγαλύτερος. Ναι. Οπότε ήρθε και το κάναμε, το οποίο εμείς πάντα θέλαμε να παίξουμε. Καλά, δεν είχαμε στόχο κάτι συγκεκριμένο, αλλά αυτό που αγαπάμε και οι δύο είναι πρώτον τα κυπριακά, τα παραδοσιακά, τα οποία κιόλας κανείς δεν τα παίζει στην Ελλάδα. Ναι. Και τότε ήταν η φάση που ήταν πολύ το ρεμπέτικο και ακούγαμε κι εμείς πολύ ρεμπέτικο. Ήμασταν μέσα σε αυτό δηλαδή, δεν είναι ότι το κάναμε επειδή ήταν η φάση, ήμασταν μέσα σε αυτό. Οπότε παίζαμε, η πρώτη μας περίοδος ήταν πολύ του ρεμπέτικου. Μετά εγώ άφησα το μπουζούκι στην ουσία, έπιασα πιο πολύ το ούτι, άρχισα πιο πολύ να ασχολούμαι με αυτό. Οπότε πλέον αρχίσαμε να παίζουμε μόνο ούτι κιθάρα. Και μετά μπήκαμε και πιο πολύ στο παραδοσιακό. Ο Γιώργος και με τα κιντέρια άρχισε να μελετάει πολύ ρεπερτόριο Στερεά Ελλάδα, Πελοπόννησος κτλ. Ρεπερτόριο κλαρίνο, ας το πούμε. Και νησιά Αιγαίου. Εγώ κουμπώνω εκεί πολύ, δηλαδή στα νησιά και Μικρασία, Θράκη, Κύπρος προφανώς κτλ. Οπότε παίζουμε αυτό το ρεπερτόριο πάνω κάτω και δικά μου. Γιατί τα ξέρει ο Γιώργος τα κομμάτια μας, τα παίζουμε για αυτά. Οπότε κάπως έτσι προέκυψε το ποζάβλι, σαν ντουέτο βασικά και μετά σαν συνεργασίες με φίλους, ας πούμε, με βιολί κυρίως και κρουστά. Ας πούμε. Ναι. Το Φεράχ Τρίο. Το Φεράχ Τρίο το έχουμε εγκαταλείψει. Ναι. Είναι ένας στο Βόλο. Ναι, Ένα στη Δύση και άλλο στην Ανατολή. Ναι. Το Φεράχ Τρίο προέκυψε πιο πολύ για να παίζουμε ανατολίτικη μουσική. Και ουσιαστικά βγάλαμε και ένα άλμπουμ με Φεράχ Τρίο που είναι η μουσική που έγραψε για ένα παραμύθι της κυρίας Φωτεινής Καϊμάκη που είχε γράψει ένα παραμύθι όταν είχε πάει στη Συρία, εμπνευσμένο έτσι από την φάση της Συρίας, ήταν πριν τον πόλεμο, στην Ιεμένη, είχε πάει στην Ιεμένη, είχε βγάλει φωτογραφίες και τώρα η Ιεμένη είναι ρήπια, ας πούμε. Ναι. Τέλος πάντων είχε κάνει αυτό το παραμύθι, εγώ έγραψα τις μουσικές και με τους Φεράχ τα παίζαμε τα κομμάτια στις αφηγήσεις του παραμυθιού που είχε κάνει, οπότε μετά μπήκαμε και στη διαδικασία και τα γράψαμε. Δεν έχουμε παίξει πολύ με Φεράχ, παρόλο που νομίζω και τρεις θα το θέλαμε, αλλά ναι, δεν έχει κάτσει αυτό πολύ γιατί ο Αχιλλέας λείπει, είναι στο Βόλο, έχει κάνει τα δικά του, οπότε δεν... Ναι. Ωραίο σχήμα πάντως. Ναι, αυτό ήταν καθαρά ανατολίτικο, ας πούμε, και στα λίγα live που έχουμε κάνει γλέντια, δηλαδή με νέοι και νέοι ούτε κρουστά, έχει γίνει της Μουρλής. Ναι, στο Ζιαφέτη και τα λοιπά. Πες μας τώρα για το καινούργιο το κομμάτι. Ποιο? Το Κοίταρε Μάνα. Το Κοίταρε Μάνα,
τώρα, από πότε το ξεκινήσω αυτό. Τώρα αυτό είναι ένα κομμάτι που ουσιαστικά γράφτηκε μέσα στην καραντίνα, στην περίοδο εκείνη. Στιχουργικά το έχει γράψει η Λιάννα Φιλέα που είναι η γυναίκα μου και που μαζί δουλεύουμε τα παιδικά. Αυτή δουλεύει πολύ στα παιδιά, με μουσικοκινητικά κτλ. Αλλά έχει μια πτυχή πιο λαϊκή, δηλαδή να γράφει πιο λαϊκούς στίχους. Εγώ αυτό το κομμάτι θα το έλεγα πιο πολύ λαϊκό παραδοσιακό, δεν ξέρω. Έχει μια λαϊκή πτυχή, μπορεί να παιχτεί και λαϊκά. Έτσι. Αλλά και στιχουργικά έχει μια λαϊκότητα, προφανώς. Και εντάξει, το είχα πολύ αλλιώς στο μυαλό μου, να πω την αλήθεια. Ενορχιστρωτικά δηλαδή. Το είχαμε βιολί και ούτι και κιθάρα και πιο ρεμπετό παραδοσιακό. Και τέλος πάντων μπαίνει η Σεμέλη στη φάση, η ιδέα να το πει Σεμέλη. Εξαιρετική. Μιλάω με τη Σεμέλη εγώ και μου λέει θα φοράξουμε, μου λέει, το θρύλο. Ποιος είναι ο θρύλος της, λέω. Μου λέει Χρήστος Εσιδόρου Ζουρνάς. Αν σου πω ότι ήμουν σίγουρος ότι ήταν ιδέα της Εμέλης ο Ζουρνάς. Είσαι σίγουρος, Το φαντάστηκα. Ήταν της Σεμέλης, ναι. Και άλλαξε όλο το κομμάτι. Δηλαδή το απογείωσε κατά τη γνώμη μου. Γιατί θα ήταν mainstream, ρε παιδί μου, θα ήταν κάτι κοινότυπο. Ναι, Ζουρνάς, οπότε μετά πήρε όλο μια άλλη τρόπη. Και έγινε αυτό το rock πράγμα, ας πούμε, με τον Ταούλη. Έχω να πω ότι στο στούντιο ζήσαμε πολύ εκστατικές στιγμές, που δεν τις ζεις γενικά στα στούντιο. Είναι διαδικασία πιο διαδικαστική το στούντιο, πολλές φορές. Αλλά πώς τις ζήσαμε ουσιαστικά, γιατί γράψαμε στο κομμάτι και μετά κάναμε το βίντεο. Οπότε στο βίντεο όμως παίζουμε. Ναι, στα καπάκια. Όμως παίζουμε εμείς στην ώρα του βίντεο. Οπότε παίζαμε live με Ζουρνά και Νταούλη και οι δονήσεις μες στο στούντιο τώρα. Και είναι σε ανοιχτό χώρο που έχει έκο. Μας είχε συνεπάρει. Δηλαδή το παίζαμε ξανά και ξανά και κάθε φορά μπαίναμε σε φοβερό. Μπαίναμε σωματικά στην ουσία, γιατί είναι τόσο δυνατή ένταση. Οι δονήσεις που σου δημιουργά το Ζουρνάς, ας πούμε, και τον Νταούλη, που είχαμε τρανσάρει όλοι σε αυτό το βίντεο κλιπ. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο, αλλά εμείς το είχαμε νιώσει πολύ έντονα. Ναι. Ωραία. Και έχεις κάνει και το άλλο ύψιστο με τη Ριμπάλ, το σαλούνι. Καταρχάς, πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα, δηλαδή. Καθόταν μια μέρα στο σαλούνι. Στο σαλούνι. Έπρεπε να στον αποδώσω. Έπρεπε, ναι. Το βλέμμα του Άλεξ. Και πώς σου ήρθε και με τη Ριμπάλ κιόλας. Κοίταξε, τη Ριμπάλ την ήξερα σαν ψάλτρια. Και τη Μαρία τη Βακάλη, έτσι μην είναι αδικία. Ναι, και τη Μαρία τη Βακάλη. Ναι. Να πούμε για τη Μαρία μετά. Ναι, τη Ριμπάλ την ήξερα σαν ψάλτρια, της έκανα και συνέντευξη στα πλαίσια του διδακτορικού. Και μετά είχα την ιδέα αυτή του να βάλω ελληνικούς στίχους ουσιαστικά στο κομμάτι αυτό, το οποίο είναι, εντάξει, είναι ο ύμνος. Νομίζω από τα κομμάτια της Φεϊρούς είναι το νούμερο 1. Το οποίο το έγραψε, φίλε, ο γιος της σε ηλικία 15 χρονών. Αδιανόητο. Δηλαδή τρελό. Ναι. Τέλος πάντων, οπότε είχα αυτή την ιδέα να βάλουμε ελληνικούς στίχους. Βάζω ελληνικούς στίχους, το έπαιζα εγώ στα μαγαζιά αυτό το κομμάτι και ήταν πάντα έτσι πολύ moment όταν το έπαιζα, δημιουργούσε κατάσταση. Και τέλος πάντων προσεγγίζω τη Ριμπάλ, ψήθηκε και το κάναμε. Δηλαδή ουσιαστικά έγινε εκεί. Δηλαδή δεν βρεθήκαμε πριν και το φτιάξαμε εκεί το κομμάτι. Όπως και όλα, βασικά όλα τα κομμάτια και τα υπόλοιπα είναι, τα συνδημιουργούμε. Ξέρεις, δεν πάω με ενορχιστρωτικό πλάνο έτοιμο κτλ. Βάζουν όλοι ιδέες, το βιολί θα βάλει τις δικές του, τα κρουστά θα τις δικές του, ας πούμε, και δημιουργείται εκεί το κομμάτι. Γι' αυτό και στις περιγραφές βάζω ενορχίστρωση όλους μας. Γιατί όλοι έχουν ιδέες. Και η Ριμπάλ είχε ιδέα, ξέρω εγώ, ρυθμική, να μπει κάτι συγκεκριμένο, ας πούμε. Όλοι βάζουν ιδέες και βγαίνει αυτό το πράγμα. Και ναι, στο στούντιο ήταν φοβερή στιγμή όταν τραγούδισε η Ριμπάλ, διότι δεν την ήξερε κανένας από τους άλλους εκεί και είχα μείνει παγωτό, δηλαδή τους έπεφταν το σαγόνι, ας πούμε, και είχαν ψηθεί πάρα πολύ, δηλαδή όταν είπαν εντάξει, μια κοπελίτσα, ξέρεις, είναι μικρή η Ριμπάλ, δεν είναι και είδα μια κοπελίτσα εκεί με το κινητό και τραγουδάει και είχαν πάθει όλοι σοκ, ας πούμε, μέσα στο στούντιο. Και ναι, ήταν πολύ ωραίο στούντιο και αυτό, ήταν πολύ έτσι, με την αίσθηση του κομματιού, δηλαδή μπήκαμε σε αυτό
αυτό που βγάζει το κομμάτι που είναι πιο έτσι κατανυχτικό, πιο εσωστρεφές. Ναι. Και έκανε και πολύ, κάθε φορά δηλαδή, πολύ ωραία βίντεο ο Ηλιόπουλος. Πάνω Ο σε. Πάνος Ηλιόπουλος, ναι. Δηλαδή αποδίδει τέλεια αυτό που πρέπει να βγει από το κομμάτι. Είναι και μουσικός και παίζει ρόλο. Ναι. Και Μαρία Βακάλη, ναι, είναι το προηγούμενο. Ναι, το καίγομαι. Το καίγομαι, ναι. Αυτό εντάξει, κομμάτι τσιφτετέλη δικό μου όλο και αυτό. Το οποίο ναι, εμένα η Μαρία είναι φωνή που με κέρδισε πολύ γιατί έχει κάτι ναΐβ. Έχει μια πηγαιότητα πολύ φυσική ρε παιδί μου. Δηλαδή σου ακούγεται πολύ πηγαίο και πολύ γήινο αυτό που βγαίνει από τη φωνή της. Ναι. Οπότε κούμωσε το κομμάτι, δηλαδή της το είπα μία και με τη μία το μάθε. Δηλαδή δεν έχει. Της κούμωσε φοβερά στη φωνή. Ναι. Και έχεις και με τον Δημήτρη τον Μπάκουλη, ένα πιο παλιό. Αυτό πιο παλιό. Ναι. Χειμώνας. Μπήκε ο χειμώνας. Μπήκε ο χειμώνας. Ναι. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι τα πιο Γενικά έχει δισκοθήκη. εντεχνίζοντα, ρε παιδί μου, κομμάτια. Ναι. Ναι, πιο. Θα έλεγα ότι είχε αναφορά λίγο σε Παπάζογλου και σε Περίδη, ας πούμε. Εσύ το έχεις γράψει για αυτό. Ναι. Στίχους μουσική. Πες μας καμιά backup ιστορία Μπακαλά, που δεν έχεις το πουλάμε. από κομμάτι που έχεις γράψει και έχει καμιά ωραία ιστορία από πίσω. Ωραία ιστορία, Για το πώς γράφτηκε, για το πώς. Ναι. Και αυτό έχει ωραία ιστορία. Κοίταξε, γενικά τα κομμάτια που θα γράψω και θα γράψω και στίχους που δεν γράφω σε όλα. Δηλαδή, τελευταία γράφουμε πολλά παρέα με την Ηλιάνα. Πιο παλιά γράφα και μόνος μου. Αυτό έχει ιστορία, συχνά είναι είτε από μένα είτε από φίλους μου. Έχει γραφτεί λοιπόν για έναν τύπο, για έναν φίλο, ο οποίος είναι και μουσικός αυτός, έχει καψουρευτεί μια τύπισσα. Ποιος είναι? Δεν μπορώ. Δεν τον ξέρεις, δεν νομίζω. Τον έχει φωνάξει στο νησί, έχει πάει, αλλά νιώθει ότι κάτι δεν πάει καλά, ρε παιδί μου. Και καλοκαίρι αυτό, μετά μπαίνει σιγά σιγά το φθινόπωρο, μια του στέλνει, αυτός έχει καεί, έχει καταστραφεί, μιλάμε. Το καλοκαίρι έγινε κάτι όμως. Το καλοκαίρι έγινε. Ναι. Αλλά πάλι Αυτό είναι το χειρότερο. Ναι. Αλλά πάλι ήταν κρύο ζέστη αυτό το πράγμα. Οπότε φτάνει, ρε παιδί μου, ο χειμώνας και αυτός έχει κατακαεί και έχει συνειδητοποιήσει ότι οι άλλοι όχι απλά τον έχει κάνει ό,τι να είναι, έπαιζε παράλληλο στην είπαμε και το νησί. Τέλος πάντων στην Κρήτη που ήταν. Όπα. Και οπότε μπαίνει σε αυτό το mood, ρε παιδί μου, όπου είναι χειμώνας, καμένος ας πούμε, και νιώθει καμένος μέσα του και κατεστραμμένος, δηλαδή ότι έχει μείνει στάχτη από όλη αυτή την ιστορία, ας πούμε, η οποία όμως τον έχει διαλύσει, ρε παιδί μου, sorry, σε κατέστρεψε. Οπότε ήμασταν και τα λέγαμε, ρε παιδί μου, τα έλεγε αυτά και μετά γράφει αυτό το τραγούδι. Μπήκε ο χειμώνας. Ωραία ιστορία. Και εγώ από τον πυρετό λιώνω, ας πούμε, και εσύ είσαι σε αυτό το κρύο, ας πούμε, και δεν γίνεται να νιώθω παγωνιά, όπως είναι μια εποχή που πρέπει να νιώθουμε ζεστά, ας πούμε, και εσύ με έχεις σε αυτό στο κρύωμα, ας πούμε, και με έχεις κάψει, ας πούμε. Ναι, αυτό είναι το story. Εντάξει, δεν είναι ένα κοινότυπο story, δεν είναι κάτι φοβερό. Τι έγραψε ρε άνθρωπε. Πιο ωραίο είναι το story του, όχι το story, τα νοήματα του Κοίταρε Μάνα, του τελευταίου δηλαδή, σαν πρωτοτυπία, νομίζω, γιατί Το οποίο το αφιέρωνες και στη μάνα σου. έχω κόμματα από κάτω. Έχει Ένα γράψει. ποιηματάκι, όχι δεν είναι η μάνα μου, έχει γράψει μία προφανώς θρήσκα, μια διασκευή, δηλαδή έχει πάρει τους στίχους και το έχει κάνει όλο θρησκευτικού περιεχομένου, τέλος πάντων. Και γράφω από κάτω comment, this is approved by my mom. Σίγουρα το κάνει approved. Τέλος πάντων, είναι ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ ότι στιχουργικά είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι καταρχάς έχει τη λέξη μάνα και διάβολος στο ίδιο τραγούδι. Αρκετά σπάνιο. Η μάνα άμα θέλει καμιά φορά. Γίνεται. Ναι, και
είναι αυτά τα δύο αντίθετα. Ναι, ναι. Πώς να το πούμε, δύο αντίθετες σύμβολα. Δύο αντίθετα σύμβολα. Και επίσης χρησιμοποιεί τη μάνα όχι σαν σύμβολο, ας πούμε, τρυφερότητας ή στοργής ή αγάπης, αλλά σαν σύμβολο οικειοποιημένης καταπίεσης κατά κάποιο τρόπο. Ναι, ναι, ναι. Του πρέπει, δηλαδή αυτή που είναι το πρώτο πρέπει που αγαπάς στην ουσία. Και οικειοποιήσει, ας πούμε, και που παλεύει με το αίσθηκτο, με το διάβολο δηλαδή μέσα, με τον εσωτερικό άνθρωπο, ας πούμε. Οπότε θεωρώ ότι στιχουργικά έχει πολύ δύναμη αυτό το κομμάτι. Ναι. Okay. Και το καίγομαι επίσης είναι για φίλη. Ναι, για μια φίλη που ήταν. Επίσης δεν πήγε καλά. Γενικά όταν δεν πάνε καλά τα stories, γράφουν τραγούδια. Οπότε όσοι δεν έχετε λύσει τα αγκομενικά σας, απευθυνθείτε στο Γεράσιμο. Στον Τζέρι Πάπη, τον εθνικό μας ψυχολόγο. Ναι. Λοιπόν, περνάμε στο κεφάλαιο με τις ερωτήσεις άποψης. Εμένα αυτό είναι το αγαπημένο μου κεφάλαιο. Που είναι το αγαπημένο μέρος του Γιάννη, θα πει τώρα. Όχι, το αγαπημένο μέρος του Γιάννη είναι αμέσως μετά. Ναι, αλλά είναι και αυτό. Δεν θέλω να με αδικείς. Δηλαδή. Βέβαια. Μας πεις την άποψή σου. Γενικές, δεν είναι αυτοβιογραφικές ερωτήσεις. Ναι, γενικές ερωτήσεις. Καλά, απόψεις λέω. Και στην τελική θα λέμε και την. Άποψάρα μας. Έτσι, Χάρης Καφέτης πρώτη εκπομπή. Βάλτε αυτό σε παρακαλώ σε μόντας. Θα κάνουμε μια εκπομπή και κάνει και έτσι. Θα κάνουμε μια εκπομπή να λέμε την αποψάρα μας. Λοιπόν, εσύ είσαι ένας άνθρωπος που έχεις επαφή γενικά και λόγω της ψαλτικής που ασχολείσαι με τον χώρο της εκκλησίας. Και της οικογένειας. Ναι, και της οικογένειας. Πατρίς θρησκεία. Θα φάει μπαν. Λοιπόν, και θέλω να μου πεις αν βλέπεις ότι χωράει ο εαυτός σου σε αυτό το περιβάλλον. Της εκκλησίας. Ναι. Σίγουρα όχι. Αν σου πω ότι έγραφα αυτήν την ερώτηση και περίμενα αυτή την απάντηση. Γιατί παρακολουθώ και τα post του στο Facebook. Ναι. Και Δεν σου φαίνομαι και δεν μου φαίνεσαι ο πιο θρήσκος άνθρωπος. Όχι, δεν πιστεύεις. Δεν είμαι θρήσκος. Ξέρεις τι, δεν μπορώ να αυτοπροσδιοριστώ σαν άθεος. Να σου πω γιατί. Γιατί η αθεία έχει μια δήλωση μέσα. Δηλαδή, σαν να λες, εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει Θεός, ας πούμε. Αλλά δεν μπορώ. Δηλαδή, είναι πίστη και η αθεία. Δεν είμαι στον χώρο της πίστης ουσιαστικά. Αλλά ούτε της απιστίας, δηλαδή, ούτε της απιστίας σαν πίστη στο μη, στη μη ύπαρξη. Είμαι σε ένα σημείο στο οποίο θα έλεγα ότι δεν βρίσκω μια πρακτική προσωπική ανάγκη, ας πούμε, στο να κουμπώσω σε κάτι που αφορά τη θρησκεία στο προσωπικό επίπεδο. Μπορώ να καταλάβω, μπορώ να βρω πάρα πολλές απαντήσεις στο γιατί υπάρχει θρησκεία και γιατί δεν πεθαίνει η θρησκεία. Και γιατί δεν πεθαίνει ο Θεός, που έλεγε ο Νίτσε, ας πούμε. Μπορώ να κάνουμε τεράστια συζήτηση και να το δικαιολογήσω αυτό το πράγμα. Επίσης θεωρώ ότι τείνω να πιστέψω ότι είναι κάτι που γεννιέσαι με αυτό. Δηλαδή νιώθω ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν εγγενώς μια σχέση με κάτι που μέσα τους είναι θείο. Που εγώ δεν το βρίσκω αυτό το πράγμα. Δεν βρίσκω αυτόν τον πυρήνα που να έχω την ανάγκη να συνδεθώ μαζί του. Με αυτό το πράγμα. Οπότε ναι, δεν ξέρω αν μπορώ να περιγραφτώ κάπως, ας πούμε, και πιστεύω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι βρίσκονται σε αυτό το σημείο. Σε ένα σημείο δηλαδή στο οποίο μπορεί να έχουν υπάρχουν σχέση και με θρησκεία, ή με ανθρώπους της θρησκείας ή με πολιτισμικές οντότητες που έχουν να κάνουν με τη θρησκεία, όπως είναι η αγιογραφία, όπως είναι η ψαλτική, αλλά μπορεί να μην νιώθουν καμία σύνδεση με το μεταφυσικό, ναι. ας το πούμε. Το οποίο ωστόσο δεν αρνούμε. Όχι μόνο σαν. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι. Και αυτό είναι ένα από τα post που συχνά. Ένα θέμα το οποίο συχνά επανέρχομαι. Ότι θεωρώ ότι ο ορθολογισμός εξαντλείται και πρέπει να το λέμε ότι εξαντλείται, γιατί όταν δεν ξέρεις ότι εξαντλείται, γίνεσαι θρήσκος του ορθολογισμού. Το οποίο επίσης είναι πρόβλημα. Είναι πίστη. Ναι. Και επίσης μπορεί να οδηγήσει σε ακρότητες, ας πούμε. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον από την άποψη ότι είσαι μέσα σε αυτόν τον χώρο Ναι. και παρόλα αυτά δεν είσαι κατασταλαγμένος πλήρως.
Όχι, είμαι καταστελαγμένος ότι δεν είμαι αυτό που σου είπα πριν, τέλος πάντων. Δηλαδή είμαι στον χώρο σαν. Μου το είπε και ένας γνωστός τις προάλλες που μου λέει, έμαθα ότι είσαι performer, μου λέει, Και μου το είπε όχι με άσχημο τρόπο, μου το είπε κάπως σαν παράπονο ότι δεν το αρέσει, ρε παιδί μου, ότι ο ίδιος είναι θρήσκος, αλλά ότι είσαι performer. Μπορεί να πούμε ότι είμαι performer, αλλά νιώθω ότι έχω μια ενσυναίσθηση με τον πιστό άνθρωπο. Αυτό είναι κάτι άλλο, ναι. Αντίστοιχη με την ενσυναίσθηση που μπορεί να νιώθεις ότι έχεις με έναν άνθρωπο που χωρίζει, με έναν άνθρωπο που πονά, με έναν άνθρωπο που φοβάται και με τον οποίο επικοινωνείς σαν καλλιτέχνης, είτε δημιουργικά γράφοντας ένα κομμάτι, είτε ερμηνεύοντας το σαν τραγουδιστής, έτσι. Δηλαδή όταν τραγουδάς ένα τραγούδι του χωρισμού, πόσοι από αυτούς που τραγουδάνε ένα τραγούδι του χωρισμού χωρίζουν εκεί την περίοδο. Ναι. Αλλά πόσοι το λένε και ο άλλος που χωρίζει λέει με νιώθει ρε φίλε αυτός. Δηλαδή αυτός ο τραγουδιστής, αυτή η τραγουδίστρια με νιώθουνε. Γιατί έχουν αυτό το στοιχειώδες χάρισμα ενσυναίσθησης, τη στοιχειώδη συναίσθηση. Μάλλον όχι, έχουν την ενσυναίσθηση αλλά και το χάρισμα να ποτίζουν την ερμηνεία τους με αυτό. Οπότε στο ψαλτήρι εγώ μπορώ να νιώσω ρε παιδί μου μπορώ να νιώσω πολύ ειλικρινώς την ανάγκη που έχει ένας άνθρωπος που πονά να κουμπίσει πάνω ας πούμε στην Παναγία ας πούμε, στην προσευχή του στην Παναγία ας πούμε, ή ένας άνθρωπος που για οποιοδήποτε λόγο προσεύχεται, το οποίο δεν σημαίνει ότι είναι και η πλειοψηφία του εκκλησιάσματος, έτσι, δηλαδή πολύ πιθανό κάποιοι να πηγαίνουν εκεί για 1.002 λόγους τέλος πάντων, γιατί βαριούνται, γιατί να κουτσομπολέψουν, γιατί έχουν συνηθίσει, για οτιδήποτε. Που δεν το ξέρει, αυτό είναι προθέση του αλλονού. Αλλά μπορώ να κουμπίσω στην καρδιά ενός ανθρώπου που πιστεύει. Μπορώ να καταλάβω γιατί πιστεύει. Οπότε μπορώ με αυτόν τον τρόπο να δικαιολογήσω τον εαυτό που το κάνει. Γιατί δεν σου κρύβω ότι δεν μου είναι. Σε αυτό το σημείο δεν είμαι κατασταλαγμένος. Δεν είμαι σίγουρος αν δεν γελώ το εκκλησίασμα. Όταν ψέλνω κάτι το οποίο εμένα δεν με αγγίζει ή μπορεί να μην. Όχι δεν με αφορά, παιδί. Εντάξει, δεν το ενστερνίζομαι, ας πούμε. 100%. Ωστόσο, αυτό που έχω να πω και τελειώνω γιατί πάντα πολύ μιλάω, θεωρώ ότι η ίδια η πίστη, μάλλον το ίδιο το περιεχόμενο των θρησκειών είναι εκλογήκευση της πίστης. Και επειδή είναι εκλογήκευση, ήδη έχει χάσει. Δηλαδή η πίστη στον Αναστάντα Χριστό, ας πούμε, έτσι, είναι μια εκλογήκευση της ανάγκης που έχει ο άνθρωπος να πιστέψει σε κάτι ή που πιστεύει ήδη σε κάτι και του δίνει σχήμα. Οπότε από αυτή την απόψη πάλι νιώθω ότι τον καταλαβαίνω τον άλλο, τον καταλαβαίνω τον πιστό σε αυτό το επίπεδο. Απλά δεν δέχομαι την εκλογήκευσή του. Ναι. Με κάλυψες πλήρως. Έχει ενδιαφέρον. Και εμένα. Ήταν κέρια ερώτηση. Είναι σημαντική. Είναι σημαντική, ναι. Θες να ρωτήσεις εσύ ή να τον πάρω μονότερμα? Για πάρε. Γιατί δεν ξέρω τι θες να ρωτήσεις. Είχα δει και ένα post τέλος πάντων που είχες κάνει φέτος με αφορμή αυτό το περιστατικό που είχε γίνει από τον Τραμπούκο, τον βουλευτή, με την πινακοθήκη. Ναι. Και επειδή είχε ανοίξει γενικά μια συζήτηση για τα όρια της τέχνης και τα λοιπά, και θέλω να ακούσω την άποψή σου πάνω σε αυτό. Όχι στο περιστατικό απαραίτητα. Ναι, γενικά. Το αν μπορεί να υπάρχει τέχνη και μέχρι πού μπορεί να υπάρχει, και αν τα όρια προσβολής κάποιων, ας πούμε, αν για κάποιοι μπορεί να πιστεύουν ότι προσβάλλονται με αυτό, κάποιοι άλλοι όχι, αν αυτό θα πρέπει να αποτελεί ένα όριο, ας πούμε, για τη τέχνη. Κοίταξε, η δική μου. Δεν θα το πω μόνο γνώμη, θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να είναι έτσι. Είναι ότι στην τέχνη πραγματικά πιστεύω ότι δεν πρέπει να υπάρξουν καθόλου όρια. Καμίας προσβολής, ούτε το political correctness. Το political correctness έχει πλέον καταντήσει ο νέος πουριτανισμός. Και γι' αυτό θα δεις πολύ στο stand-up, τους παλιούς stand-uppers να αρχίζουν να κράζουν πολύ το political correctness, σε βαθμό να κάνουμε λούπες, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ήμασταν πριν κάπου, το political correctness πήγε να φτιάξει λίγο τα πράγματα με καλή πρόθεση,
αλλά κατάντησε τόσο πολύ καρικατούρα του εαυτού του, ώστε ξαναπάμε πίσω για να ισορροπήσουμε. Πάει αυτό το πράγμα συνέχεια. Θεωρώ λοιπόν ότι μέσα στην τέχνη πρέπει να υπάρχει ελευθερία να προσβληθεί ο καθένας και το οτιδήποτε. Okay. Τα όρια θεωρώ που υπάρχουν είναι πλέον νομικά. Που αυτά είναι όρια. Δηλαδή δεν μπορώ, δεν γίνεται δηλαδή να δολοφονήσω κάποιον, ας πούμε, σου λέω τώρα ένα ακραίο παράδειγμα, να κόψω το κεφάλι του και να το κάνω έκθιμα. Πώς να σου πω. Μπορεί να είναι φανταστικό σαν τέχνη αυτό το πράγμα, θα με βάλω φυλακή και καλά θα κάνω. Θέλω να σου πω, τα όρια της τέχνης θεωρώ ότι συγκρούονται με τα όρια της. Μάλλον νομικά. βρίσκουν τα νομικά όρια. Μέχρι εκεί. Θα μου πεις τώρα, στα νομικά πλαίσια έχει μπει και η προσβολή. Έτσι, δηλαδή και η προσβολή και ο ρατσισμός και η προσβολή. Θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει να υπάρχει μια ανεκτικότητα κατά κάποιον τρόπο. Γιατί η τέχνη λειτουργεί. Αυτή την έκφραση που θα πω μου την είχε πει ο Λιάβας σε μια συζήτησή μας. Και μου το είχε πει με αφορμή τα μιλωμένα που λέμε στην Κύπρο, τα αποκριάτικα που έχουν μέσα όλο αυτό το ιδρυολόγιο, ας πούμε, αναφορές, είτε σαφείς είτε ασαφείς αναφορές στο σεξουαλικό ζήτημα, τα οποία παραδοσιακά τα λέγανε οι γυναίκες, έτσι, στα χωριά, αυτά τα τραγούδια. Και μου είχε πει ο Λιάος ότι αυτό το πράγμα λειτουργούσε σαν τη βαλβίδα του, πώς το λες, της χύτρας. Βράζει για να μην εκραγεί μια φορά το χρόνο, ειδικά στις γυναίκες. Γι' αυτό είχε ενδιαφέρον, γιατί οι γυναίκες υπήρξαν παραδοσιακά οι πιο καταπιεσμένες των κοινωνιών. Πάταγαν τη βαλβίδα, έβγαινε αυτό, ξεθύμεν λίγο για μια μέρα και επιστροφή στο καβούκι μας, ας πούμε. Η τέχνη λοιπόν θεωρώ ότι παίζει αυτό το ρόλο στην αναγκαία καταπίεση που υφίσταται το ένστικτο, σου λέω τώρα λίγο φροηδικά, ας πούμε, το αυτό, ας πούμε, που λέει ο Φρόιντ, από την κοινωνία. Δεν μπορεί να υπάρξει κοινωνία αν δεν καταπιέζεται το ένστικτο. Δεν γίνεται. Οπότε από τη στιγμή που καταπιέζεται, η τέχνη είναι ο πιο υγιής τρόπος να βγει το ένστικτο και να απελευθερωθεί, και είναι πολύ χρήσιμο και κοινωνικά. Δηλαδή αποκαλύπτει τις υποκρισίες των κοινωνιών. Είναι χρήσιμο να υπάρχει συνέχεια η τέχνη και είναι χρήσιμο να υπάρχει συνέχεια χωρίς όρια, κατά τη γνώμη μου. Ώστε όταν παίζει με τα όρια έχει κάτι να πει. Όταν έπαιξε με τα όρια, αυτός ο συγκεκριμένος που έκανε αυτό γενικά λένε, ρε παιδί μου, στον χώρο της εκκλησίας, ότι ειδικά η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, όταν εκφράζεται καλλιτεχνικά, συχνά εκφράζεται βλάσφημα. Έτσι. Φυσικά, αφού εσύ είσαι ο νούμερο ένα εξουσιαστής που την καταπίεζες. Δηλαδή η εκκλησία είναι ο νούμερο ένας καταπιεστής των ατόμων της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Άρα τι κάνουν, σε καίνε εκεί που πονάς. Κάτι σου λένε με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να υπάρξει αυτή η τέχνη. Και πρέπει να την βλέπεις με αυτή την οπτική. Να την βλέπεις κάνοντας αυτοκριτική. Όχι φοβούμενος τα ιερά και τα όσια ότι θα πληγούν, ας πούμε. Που στο κάτω-κάτω, αν είναι ιερά και όσια, δεν έχουν να πάθουν τίποτα. Έτσι, αν εσύ πιστεύεις, γιατί εσύ το πιστεύεις αυτό, ότι είναι ιερά και όσια, τι θα πάθουν αυτά τα ιερά και όσια. Απολύτως τίποτα. Αυτή είναι η γνώμη μου για τα όρια της τέχνης. Ναι. Καλό είναι να συζητάμε, δηλαδή, εγώ δεν χαίρομαι για το περιστατικό συγκεκριμένο που έγινε, αλλά χαίρομαι για τη συζήτηση που άνοιξε μετά. Ναι, και και εγώ. το γεγονός ότι πρέπει να συζητήσουμε και τα αυτονόητα, καμιά φορά βέβαια, αλλά καλό είναι να τα συζητάμε γιατί... Κοίταξε, δεν υπάρχουν αυτονόητα. Και αυτό εκεί έχω καταλήξει, δεν μια υπάρχουν. πολύ σημαντική συζήτηση επίσης, ότι η μεγάλη μάχη γίνεται για τα αυτονόητα, με ποια έννοια, ότι όλες οι κοινότητες προσπαθούν να επιβάλλουν τα αυτονόητά τους σαν αυτονόητα. Ναι. Το οποίο είναι πολύ δύσκολο να μην γίνει, αλλά αυτό θα είναι το level up μας σαν ανθρωπότητα. Δεν το έχουμε καταφέρει επουδενή. Ναι. Να αποδεχτούμε ότι τα αυτονόητά μας μπορεί να μην είναι τα αυτονόητα του αλουνού και να το δεχτούμε ότι μπορεί να λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή να δεχτούμε ότι τα αυτονόητα είναι αυτονόητα συμβάσεων, δηλαδή συγκεκριμένων ομάδων. Και αν πας στην άλλη ομάδα έχει άλλα αυτονόητα. Είναι τόσο δύσκολο γιατί εγγενώς η λέξη αυτονόητο είναι αυτό που δεν συζητάς γιατί δεν χρειάζεται, είναι αυτονόητο.
Άρα, αν πούμε ότι υπάρχουν αυτονόητα πολλά διαφορετικά, τότε πάβουν να είναι αυτονόητα. Κατάλαβες τι θα σου πω. Ναι. Αλλά αυτό θεωρώ ότι πρέπει να είναι το level up των κοινωνιών μας. Να φτάσουν σε αυτό το σημείο. Ναι. Πες το. Εγώ θα έλεγα να πάμε στο αγαπημένο μου μέρος. Εγώ Βαρέθηκε ο. θέλω πριν πάμε στο αγαπημένο σου μέρος να το ρωτήσουμε τη καινούρια κοινότυπη ερώτηση. Ποιον θες να δεις Α, η κοινότυπη ερώτηση, ναι, ξεχάσαμε την στο ερώτηση. podcast. Νόμιζα να τη ρωτήσουμε πριν τελειώσουμε την εκπομπή. Πριν τελειώσετε, εντάξει. Τώρα τη ρώτησα. Ναι, όμως τώρα την έκανα, εντάξει. Γι' αυτό δεν την έκανα. Γι' αυτό δεν Α, την έκανα. εντάξει, συγγνώμη. Εντάξει. Ποιο θα ήθελα να δω εδώ, Ναι. Αχα. Σας έχω πει για τον Τσαρούχη τον Κώστο. θα Ναι, ήθελα να το δω. ναι. Να πω κάποιον άλλο. Έχει γίνει πρόταση Έχει γίνει στον πρόταση. Κώστα. Εντάξει, θα ήθελα να το δω αυτό. Α, έχει γίνει πρόταση. Και βέβαια. Κρυφά σου. Χαίρομαι που ήταν. Και βέβαια. Όχι, τίποτα δεν είναι κρυφό. Να σκεφτώ και ένα εναλλακτικό. Θα ήθελα να δω ριμπάλ. Το είπε. Το ρίξε. Φέρ την πρώτα. Ωραία. Για εσάς δηλαδή, για το podcast. Ναι. Και επ' ευκαιρίας κάνει και κανένα Κάνε και το εντάξει. κονέ, την ευκαιρία. Αγγλικά μιλάτε. Θα μιλήσουμε. Α, είναι αυτό το Εγώ πρόβλημα. μιλάω. Είναι και αυτό ένα θέμα. Εγώ μιλάω λίγο. Κουτσά, Θα έρθει στη θέση μου. Εντάξει, Εντάξει. ωραία. Λοιπόν, πάμε στο αγαπημένο μέρος του Γιάννη, το Ναι. παιχνίδι. Το οποίο Λοιπόν, σήμερα έχει το οποίο σήμερα επιμεληθεί είναι συμπλήρωση τη φράση. ο Όχο. Χάρης Καφέτσης, επιμέλεια. Παναγία. Θα σου λέμε μία... Και συμπληρώνω. Ναι. Ναι. Γιάννη, θα ξεκινήσεις εσύ. Ναι. Θα ήθελα να κάνω συνεργασία με... Θα το πω. Μαριάννα Παπαμακαρίου. Το είπε. Σας κουφανά. Το ρίξε. Θα ήθελα να ταξιδέψω για συναυλία. Πολλούς τόπους. Θα πω ξανά Ρουμανία. Μ' αρέσει η Ρουμανία. Για εξωτερικό μιλάμε τώρα. Ναι. Ναι. Οπουδήποτε θες. Θα ήθελα να πάρω συνέντευξη. Τώρα θα πει εσάς. Inception. Συνέντευξη, Έχει πολύ μεγάλο. Δηλαδή, ωραία, δώστε μου ένα. Όποιον θες ρε φίλε Ωραία, τον τώρα. Τζουμπέλα. Οχ. Θα ήθελα, Πρόσμενη απάντηση. θα ήθελα να έχω γνωρίσει. Να έχει πεθάνει δηλαδή. Μάλλον ναι. Ναι. Ή καλά, εντάξει, και enjoy. ξέρω εγώ. Τετριμένο, αλλά θα ήθελα να γνωρίσω Βατζηδάκη. Ναι. Καθόλου τετριμένο. Θα άφηνα το ούτι μόνο για... Για άλλο όργανο ή γενικά. Ούτε για άλλο όργανο θα σκεφτώ. Αν μπορούσα να παίζω καλό βιολί, θα ακούσω να παίζω καλό βιολί. Ναι. Είναι αργά, αλλά και πάλι το ούτε προτιμώ. Ποτέ δεν είναι αργά. Δεν θα ξαναέψελνα γιατί. Γιατί θα με διώξουν. Σε μια φάση. Λοιπόν, ωραία. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις στο παιχνίδι. Να πούμε το ποιηματάκι. Όχι. Όχι. Όχι, γιατί πρώτα Αρνάκι θα άσπρο. δώσουμε και δώρο. Α, στο δώρο. γύρο. Είδες, το θυμήθηκα μόνος μου. Έφερα επίτηδε τσάντα, επειδή ξέρω ότι το κάνετε. Λοιπόν, είναι μπλούζα, τι νούμερο φοράς? Medium έχουμε εδώ. Medium. Δεν μας δεν ενδιαφέρει. Θα μπεις. Δεν μας Όχι, ενδιαφέρει. όχι, medium φοράω. Ναι. Και με small Άρα. παίζω να φάει, αλλά τώρα. Παραγωγάρα. Ορίστε, δικιά Ευχαριστώ πάρα σου. πολύ. Ελπίζουμε να μην τη χρησιμοποιήσεις για πιτζάμα μόνο, Δεν φοράω ρούχα. όπως κάνουν Όταν κοιμάμαι. οι περισσότεροι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. 19-19. 19-19. Την έδειξα κιόλας. Ναι. Πες το ποιηματάκι. Λοιπόν, κάντε subscribe. Με βλέπεις έτσι, έχω πάρει το ύφος. Κάντε Μην like, subscribe, γράψτε κανένα σχόλιο. Τι άλλο λέμε? Καμπανάκι, τώρα έχουμε εδώ και το ψάλτη. Λοιπόν, ναι, καμπανάκι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο Podcast.